καλή σας ημέρα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα και πάνω απ' όλα να την χαρείτε όσο καλύτερα μπορείτε, φίλοι ακροατές, συνωμότες αυτής της διαφορετικής ραδιοφωνικής συνωμοσίας. Ελάτε στη δική μας Γιάφκα. Είμαι ο Σπύρος Χαριτάτος, κλειδοκράτορας της Γιάφκας και μαζί μου υποστηριχτές, συνωμότες, στο ρόλο του κομμαντάτε, ο εξαιρετικός τεχνικός προϊστάμενος του Α989, ο Σταύρος Γουδάκης, στην δημοσιογραφική επιμέλεια, η εξαίρετη και στα αποτέλεσμα της δουλειάς της και για το ήθος της, η Γεωργία Ιωνίδου, η Τζόρτζιά μου, και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην κονσόλα του ήχου, στην Γκάτζα, γιατί δεν μεταδίδουμε από την Γκάτζα, είμαστε εκτός στούντιο για άλλη μια φορά. Στην κονσόλα του ήχου, στην Γκάτζα, είναι ο φίλος μου Αντώνης Αρκουλής, υποστηριχτής της Γιάφκας, αλλά και όλων των εκπομπών μας, της παρέας του Α989, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κούκλα μας, η Έλενα Ντονάκα, η υπέροχη μαμά, καταγράφει απορίες, παρεμβάσεις και ερωτήματα στο 212-212-4800. Όπως σας έχω υποσχεθεί, για άλλη μια φορά η Γιάφκα δεν θα εκπέμψει το δύο ώρο πρόγραμμά της από το στούντιό μας στην Γκάτζα, αλλά σε απευθείας μετάδοση από ένα χώρο που χτυπά παλμός της κοινωνίας με τα προβλήματά της. Καθένας από εμάς, από εσάς φίλοι ακροατές και εγώ μαζί σας, ζει το δικό του προσωπικό Γολγοθά. Ο καθένας για τους δικούς του ατομικούς οικογενειακούς λόγους. Όλοι έχουμε το Γολγοθά μας. Ας κάτσουμε να δούμε κατάματα την αλήθεια. Ας κάτσουμε να δούμε κατάματα τον συνάνθρωπο. Ας έχουμε αλληλέγγυα λογική. Γιατί ό,τι δεν χτυπά την πόρτα μας σήμερα, μπορεί να χτυπήσει την πόρτα μας τη δική μας ή του δικού μας ανθρώπου, του ανθρώπου που αγαπάμε, συγγενή, φίλου ή συντρόφου μας αύριο. Ας είμαστε λοιπόν προετοιμασμένοι και ας δώσουμε τα χέρια, ας ενώσουμε τα χέρια σε μια κοινή προσπάθεια. Η Γιάφκα έχει μια σημειολογία και το έχετε καταλάβει, φίλοι ακροατές, όσοι τουλάχιστον είστε συχνοί επισκέπτες, συνωμότες σε αυτή την ραδιοφωνική παρέα. Έχει τη σημειολογία της αναφοράς της συνωμοσίας ανθρώπων που κάτι τους καταδυναστεύει, κάτι τους ενοχλεί και είτε το αναδεικνύουν με κατακριτικό λόγο, είτε το καυτηριάζουν με ποιοτικό χιούμορ. Έτσι λοιπόν, κοιτάμε να ξεφύγουμε από τα τετριμένα της καθημερινότητας, γιατί αυτά ούτως ή άλλως υπάρχουν και γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε άμεσα εμείς οι ίδιοι να τα αλλάξουμε. Μπορούμε να τα αλλάξουμε μια φορά κάθε 4 χρόνια ή όποτε υπάρχουν έκτακτες εκλογές ή κάθε φορά που κρίνουμε ότι πρέπει να παρεύουμε κοινωνικά μέσω θεσμών και φορέων και πρωτοβουλίων για να καυτηριάσουμε, να αλλάξουμε κάτι που μπορεί να μας ενοχλεί ατομικά στην δική μας κοινωνία. Η επικαιρότητα επιβάλλει σήμερα θέματα οικονομίας. Η επικαιρότητα σήμερα επιβάλλει θέματα που αφορούν την παιδεία μας, τις εξετάσεις των παιδιών που τόσο πολύ τα αγαπάμε και νοιαζόμαστε για το παρόν και το μέλλον τους. Άραγε, κάθε πότε νοιαζόμαστε για το παρόν και το μέλλον αυτών των παιδιών? Ποια είναι η αλήθεια πίσω από όλα αυτά και πόση αλήθεια αντέχουμε? Άραγε, κάθε πότε νοιαζόμαστε για το παρόν και το μέλλον των ιατρών, νοσηλευτών που ηρωικά βρίσκονται μέσα σε κλινικές, σε δωμάτια υπεράριθμων ασθενών, στο δημόσιο τομέα, γιατί όχι, και σε κομμάτια του ιδιωτικού τομέα? Άραγε, πόσο πραγματικά είμαστε ειλικρινείς απέναντι σε αυτό που ζούμε και πόσο πραγματικά θέλουμε να το αλλάξουμε? Ή μήπως πιστεύουμε ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτα και έχουμε αποδεχτεί τη φύση μας, έχουμε αποδεχτεί αυτό το οποίο βιώνουμε? Νομίζω ότι μπορούμε να αλλάξουμε πολλά. Αρκεί κάθε μέρα ή συχνά να στείλουμε μια μικρή γιάφκα με καλή προαίρεση και να αλλάζουμε απόψεις και να νοιαζόμαστε για το διπλανό μας. Αν αυτή τη στιγμή, φίλε ακροατή, όπου και να μας ακούσει, στο ταξί, στο γραφείο, στο δωμάτιό σου, κυρία μου, αγαπητή μου κυρία, κυριέ μου, σε απασχολούν τα οικονομικά σου, είναι απόλυτα λογικό. Αν σε απασχολεί, νοιάζεσαι για το αν το παιδί σου θα δώσει εξετάσεις στην ώρα του, είναι απόλυτα λογικό. Ή φίλε εκπαιδευτικέ, το γεγονός ότι δεν έχεις τη δυνατότητα ούτε τη στάση εργασίας να κάνεις, γιατί μετράς το 10 ευρώ για τον οικογενειακό προγραμματισμό της εβδομάδας και του μήνα, είναι απόλυτα κατανοητό. Κυρίως όταν για εσάς, για εμάς φίλοι ακροατές, αποφασίζουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με το ατομικό μας, προσωπικό μας εισόδημα, δεν έχουν καμία σχέση με την προσωπική μας ατομική διάλυση των περιουσιών μας ή, αν θέλετε, του παρόντος και του μέλλοντός μας εξαιτίας της λεγόμενης κρίσης. Άρα λοιπόν, εφόσον αυτοί που αποφασίζουν για εμάς περνούν πολύ καλύτερα από εμάς, ας συγκεντρωθούμε εμείς να δούμε τι μπορούμε να αλλάξουμε. Όταν λοιπόν σκεφτόμαστε κάθε μέρα τα προβλήματα, όταν κάθε μέρα αγχωνόμαστε ή αισθανόμαστε την καρδιά μας να χτυπά δυνατά ή τα νεύρα μας να χτυπούν κόκκινο, μήπως είναι κάποια στιγμή, μήπως είναι η στιγμή να σκεφτούμε τον διπλανό μας που έχει ακριβώς τα ίδια προβλήματα αλλά έχει κάποια επιπλέον.
Μήπως είναι ευκαιρία να σκεφτούμε ότι ένας συνανθρωπός μας, ο οποίος τρεις φορές την εβδομάδα και επί τέσσερις ώρες κάθε φορά κάθεται σε ένα κρεβάτι, είναι εξαπλωμένος σε ένα κρεβάτι κλινικής και έχει δίπλα του μια μονάδα αιμοκάθαρσης, όταν θα πρέπει τέσσερις ώρες κάθε φορά, τρεις φορές την εβδομάδα, να έχει την υπομονή έχοντας βελόνες στο χέρι του και προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να σώσει τη ζωή τη δική του. Αυτοί οι άνθρωποι, φίλοι ακροατές της Διάφκας, έχουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα με μένα και εσένα. Με μένα και εσάς, φίλοι ακροατές. Έχουν και αυτοί παιδιά τα οποία αγωνιούν να θα δώσουν εξετάσεις. Είναι και αυτά παιδιά που αγωνιούν να θα δώσουν εξετάσεις. Έχουν και αυτοί οικονομικά προβλήματα. Έχουν διαλυθεί και οι δικές τους περιουσίες. Έχουν και αυτοί ακριβώς τις ίδιες έννοιες που έχουμε και εμείς. Με μια διαφορά. Ότι αυτοί παλεύουν σε συχνότητα τριών επισκέψεων την εβδομάδα και για τέσσερις ώρες σε αυτή την επίσκεψη για να ανανεώσουν το δικαίωμα στη ζωή. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα προβλήματά μας μπορούν να είναι και διαφορετικά. Η Γιάφκα, από εγώ προσωπικά, η Γεωργία Ιωνίδου, επιχειρήσαμε να βρούμε μονάδα αιμοκάθαρσης προκειμένου να μπούμε στην ουσία της ίδιας της ζωής και των προβλημάτων των ανθρώπων που είναι, θα λέγαμε, σε αδύναμη θέση δίπλα μας, όταν εμείς έχουμε μια λεγόμενη αρτιμέλεια, σε εισαγωγικά αυτή αν θέλετε, ή αν θεωρούμαστε απόλυτα υγιείς, σε εισαγωγικά και αυτό αν θέλετε. Προσπαθήσαμε να πάμε σε δημόσιο θεραπευτήριο, προκειμένου να καταγραφούν και οι απόψεις των αιμοκαθαρούμενων και οι απόψεις των ιατρών και των νοσηλευτών, αλλά να μιλήσουμε και με τους αρμόδιους της πολιτείας. Δυστυχώς, καμία πόρτα που χτυπήσαμε δεν μας άνοιξε. Όμως, το γεγονός αυτό δεν έπρεπε να σταματήσει την δημοσιογραφική έρευνα, αλλά και τον στόχο της εκπομπής. Να βρίσκεται κοντά στον πολίτη που βιώνει από διαφορετική θέση, από επώδυνη, καθαρά επώδυνη θέση, που αφορά την ίδια τη ζωή δηλαδή, τα προβλήματα όλων μας. Τα προβλήματα που βιώνουμε και εμείς. Επισκεφτήκαμε ιδιωτικό χώρο. Είμαστε λοιπόν σε μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης και εδώ, στη δική μας Γιάφκα, η ζωή για σήμερα θα είναι διαφορετική. Η ζωή για μια άλλη μέρα θα είναι αυτή που θα πρέπει να έχουμε κάθε μέρα. Να βιώνουμε όλα τα προβλήματά μας, να χαμογελάμε, να ασκούμε ποιοτικό χιούμορ, να γλεντάμε, να τραγουδάμε, αλλά πάντα στην παρέα να είναι και ένας φίλος μας, ο οποίος για τρεις φορές την εβδομάδα και για τέσσερις ώρες κάθε φορά μπήγει βελόνες στο κορμί του για να σώσει τη ζωή του. Είμαστε σε χώρο που δεν ενοχλεί τους ασθενείς. Αυτό για να βοηθήσουμε την δική σας ενημέρωση και πληροφόρηση. Είμαστε σε χώρο που δεν επηρεάζουμε το ιατρικό έργο. Είμαστε όμως σε χώρο που μπορούμε και βλέπουμε καθαρά την αλήθεια κατάματα. Συνανθρώπους μας όλων των ηλικιών, από σχεδόν ανήλικη φυσιογνωμία που διακρίνω μπροστά μου, μέχρι και μεγαλύτερους ηλικία συνανθρώπους μας, που θα μπορούσαν να είναι και οι γονείς μας ή τα αδέρφια μας. Για να είμαι πιο οικείος σε εσάς, να κάνουν την υπομονή για κάποιες ώρες, να κοιτούν το ταβάνι με προσμονή, υπομένοντας τη διαδικασία της αιμοκάθαρσης. Όσοι έχετε βιώσει στο προσωπικό σας περιβάλλον, ατομικό, οικογενειακό ή όχι, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όσοι δεν το έχετε βιώσει, μείνετε στην παρέα μας, γιατί σήμερα η Γιάφκα είναι διαφορετική και πιστεύω, μα το Θεό, ότι αξίζει τον κόπο. Και ας μην βιαστούμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Και όπως διευκρίνησαν και δύο εξαίρετοι συνάδελφοι νωρίτερα, οι εξορμήσεις της Γιάφκας, η απευθείας μετάδοση της Γιάφκας, από όπου και αν αυτές γίνονται, δεν έχουν καμία ακριβώς υποστήριξη. Καμία απολύτως. Είναι πρωτοβουλία των ανθρώπων του Α989 και μόνο. Των ανθρώπων του Α989 και μόνο. Ελάτε λοιπόν να περπατήσουμε μαζί τη διαφορετική μας Γιάφκα. Μείνετε συντονισμένοι. Όσοι δεν αντέχετε, γιατί οι αλήθειες είναι σκληρές, οι εικόνες που θα μεταφέρω, θα περιγράψω πιθανότατα να ενοχλούν ή να κάνουν ακόμα πλέον δυσάρεστη τη στιγμή σας, το σέβομαι απόλυτα. Όσοι λοιπόν αντέχετε, μείνετε στη Γιάφκα. Όσοι δεν αντέχετε, δεν πειράζει. Κάπου θα ξανασυναντηθούμε ως άνθρωποι συνωμότες τη στιγμή για μια δική μας Γιάφκα. Επιστρέφουμε σε λίγο. Α989 στους 98,9, η Γιάφκα είναι στον αέρα, κλειδοκάτρα στα πρωτά μου, Σπύρος Χαριτάτος, στη ρύθμιση του ήχου, ο τεχνικός προστάμενος του Α989, Σταύρος Γουδάκης, στην κονσόλα μας στην Γκάτζα, ο Αντώνης Αρκουλής, 212-212-4800, καταγράφονται πορείες, παρεμβάσεις και ερωτήματα δικά σας για τη θεματολογία της ημέρας από την εξαίρετη Έλληνα Αντωνάκα, η Γεωργία Ιωνίδου, η Τζόρτζιά μας, κατά την Αντωνάκη ο Ρίση, έχει τη δημοσιογραφική επιμέλεια, το μαστίγιο και το καρότο και την ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Και φυσικά υπενθυμίζω για όσους μπήκατε τώρα στην παρέα μας ότι η Γιάφκα εκπέμπει απευθείας όχι μέσα από το στούντιό μας στην Γκάτζα, αλλά από μονάδα
χρόνιας αιμοκάθαρσης κάπου στη Νέα Ιωνία. Προσπαθούμε έτσι να φτάσουμε σε μια ομάδα συνανθρώπων μας, οι οποίοι αντιμετωπίζουν διαφορετικά τα ίδια προβλήματα με εμάς, με εσάς φίλοι ακροατές, με εμένα, αλλά από μια θέση που αφορά και την επιβίωσή τους. Την διαρκή ανάγκη λοιπόν, τρεις φορές την εβδομάδα και για τέσσερις ώρες κάθε φορά, να μπαίνουν στην αιμοκάθαρση και να προχωρούν στη δική τους θεραπεία. Θα ήθελα να μας διευκρινίσει δύο σημεία αυτή τη στιγμή της διαδικασίας που παρακολουθούμε από απόσταση, χωρίς να παρεμβαίνουμε στο ιατρικό έργο ούτε και στη ψυχολογία των ανθρώπων που είναι στη διαδικασία της αιμοκάθαρσης. Θα ήθελα να μας μιλήσει για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή ο νεφρολόγος και διευθυντής της κλινικής, ο κ. Ηλίας Κυρίτσης. Κύριε Κυρίτση, τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή γίνεται μια διαδικασία η οποία είναι χρόνια και περιοδική για τους αιμοκαθερόμενους. Δηλαδή πρέπει για όλη τους τη ζωή, μέχρι να αποκτήσουν ένα αιμόσχευμα, μέχρι να μεταμοσχευτούν, να υποβάλλονται σε αιμοκάθαρση εβδομάδα. Είναι μια διαδικασία που συνήθως κρατάει 4 ώρες. Ο ασθενής έρχεται εδώ περιπατητικός κανονικά με το ταξί του, με το αυτοκίνητό του, κάνει την αιμοκάθαρσή του και βγαίνει σε καλή γενική κατάσταση. Αυτός είναι ο στόχος, να βγαίνει σε καλή κατάσταση ώστε να μπορεί να πάει στο σπίτι του κανονικά όπως ήρθε. Την επαναλαμβάνεται συνεχώς και είναι αυτό το οποίο είναι απαραίτητο για να έχει μια καλή ποιότητα ζωής και να είναι καλά ο ασθενής βιολογικά. Πρέπει εδώ να πω και είναι άξιο λόγο ότι μόλις πριν 50 χρόνια δεν υπήρχε αυτή η διαδικασία και οι ασθενείς αυτοί δυστυχώς κατέληγαν αβοήθητοι στο σπίτι τους, διότι η χρόνια νευρική ανεπάρκεια είναι μια νόσος η οποία ουσιαστικά ήταν θανατηφόρα. Ευτυχώς τα τελευταία 50 χρόνια έγιναν τεχνολογικές εξελίξεις και επιστημονικές εξελίξεις που μας επιτρέπουν σήμερα να τους παρέχουμε μια όσο το δυνατόν καλύτερη ποιότητα ζωής. Αντιμετωπίζεται το βιολογικό κομμάτι το οποίο είναι η νεφρική τους ανεπάρκεια και ταυτόχρονα προσπαθούμε να υποστηρίξουμε και ψυχολογικά ώστε να έχουμε και όσο γίνεται καλύτερη ψυχολογική κατάσταση. Κύριε Κυρίτση, αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκονται αυτή την ώρα στα κρεβάτια τους με μια μονάδα αιμοκάθαρσης δίπλα τους και υπομονετικά ακολουθούν τη θεραπεία τους, είναι άνθρωποι που έχουν τα ίδια προβλήματα με εμάς. Χρωστάνε τα ίδια δάνεια, αγωνιούν ήδη για τα παιδιά τους ή ήδη είναι παιδιά. Κάποιοι από αυτούς που αγωνιούν για τις εξετάσεις, για τα προβλήματα, θέλουν και αυτοί καλύτερη σύνταξη ή έχουν εξαντληθεί από τη σύνταξη που δεν έχουν πια οι γονείς τους, οι δικοί τους άνθρωποι. Έχουν και αυτοί πολύ χαμηλά ημερομίσθια ή έχουν εξαντληθεί οι περιουσίες τους. Φαίνεται αυτό και στη συμπεριφορά τους, αλλά και πολλές φορές και στην αντίδραση. Όταν πέφτει μια τάκα το διπλανό κρεβάτι, το μου συνέβη σήμερα αυτό, ή θα έπρεπε να πληρώσω, αλλά δεν μπορώ σήμερα, έχω τη θεραπεία μου. Θα πρέπει να είμαι σε μια ώρα να πληρώσω κάτι. Τα ζείτε αυτά, έτσι δεν είναι? Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό. Επειδή εδώ τους νεφροπαθείς εμείς τους βλέπουμε τρεις φορές τη εβδομάδα, όπως είπα, και μάλιστα επί τέσσερις ώρες, δηλαδή συνολικά 12 ώρες τη εβδομάδα θα έχουμε επαφή μαζί τους. Αυτό σημαίνει ότι σιγά σιγά δημιουργούνται ψυχικοί δεσμοί μεταξύ του προσωπικού της μονάδας και των νεφροπαθών και επίσης έντονοι ψυχικοί δεσμοί και μεταξύ τους, διότι είναι και ομοιοπαθείς. Είναι λογικό αυτό και μάλιστα πολλές φορές πλέον η γνωριμία μας πάει σε βάθος. Δηλαδή γνωρίζουμε τα ψυχολογικά τους προβλήματα, τα οικογενειακά τους θέματα, τα οικονομικά, ακόμα το κοινωνικό προφίλ του καθενός. Είναι μια επαφή γιατί είναι ακριβώς χρόνια ασθενείς, συνδέονται με τους γιατρούς και τις νοσηλεύτριες και το προσωπικό της μονάδας γενικότερα. Και είναι και ευχάριστο ότι κάνουν και φιλίες μεταξύ τους, λένε τα προβλήματά τους και έτσι ας πούμε αντιμετωπίζουν και καλύτερα την καθημερινότητα. Θα σας αποδεσμεύσω για λίγο να συνεχίσετε την εξαιρετική δουλειά σας, το λειτουργήμά σας και θα προσπαθήσω αργότερα να επιχειρήσω να σας ενοχλήσω πάλι όταν δεν θα είστε λίγο πιο ελεύθερος χρόνου και υποχρεώσεων. Ίσως συνομιλήσω με κάποιους από τους νοσηλευτές που έχετε από εκείνου να κάνουμε μια μικρή παρέα, μια μικρή συνωμοσία προς όφελος των ακροατών. Θα καλέσω, αν έχετε δυνατότητα, να είναι κοντά μας τον υπεύθυνο ιδιοκτήτη της μονάδας χρόνιας αιμοκάθαρσης, τον κύριο Διονύση Πλέσσα. Καλή σας μέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλημέρα, ευχαριστούμε και εμείς. Χαίρομαι που σας φιλοξενούμε εδώ στο Νεφρό Νέας Ιωνίας. Διευκρίνησα πριν και στους ακροατές για την ηθική της δημόσιας αναφοράς ότι επιχειρήσαμε και ως δημοσιογραφική ομάδα αλλά και ως σταθμός να προσεγγίσουμε και ο κ. Καστινάκης θα με κοιτάει και κουνάει το κεφάλι τώρα να προσεγγίσουμε δημόσια θεραπευτήρια προκειμένου να έχουμε άμεσα την θέση και της επιστημής πολιτείας που αφορά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι νεφροπαθείς συνάνθρωποι μας. Δεν βρήκαμε πόρτες ανοιχτές, δεν απάντησε κανείς στην κλίση μας. Θέλω να πιστεύω ότι αργότερα ίσως πιθανόν να έχουμε τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας στην τηλεφωνική επικοινωνία, αν και αυτή
καταστεί δυνατή. Θα το επιχειρήσουμε, το επιμένουμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής με τη βοήθεια της Γεωργίας Ιωαννίδου. Έτσι βρεθήκαμε και γνωριστήκαμε. Να διευκρινίσουμε ότι η επαφή μας είναι τελείως ξεκάθαρη, είναι απόλυτα ειλικρινής και δεν έχει καμία είδου συναλλαγή. Αυτό για την ηθική του λόγου της δημόσιας αναφοράς. Σωστά. Χαίρομαι και εγώ. Θέλω να πω και να καταδείξω ότι το να είναι κάποιος αιμοκαθαρόμενος. Δεν θα σταματήσω εγώ να κάνω δημοσιογραφική έρευνα, επειδή ο αρμόδιος κρατικός υπεύθυνος, η αρμόδια υπηρεσία μου κλείνει την πόρτα. Έτσι δεν θα φάσω ποτέ στον πολίτη να τον ενημερώνω για όσα συμβαίνουν δίπλα μας. Και κάποιοι άνθρωποι θα είναι στη γωνία και θα περιμένουν πότε οι δημοσιογράφοι θα ρίξουν φως στη δική τους πλευρά. Τα λέω αυτά για τον κόσμο που μας ακούει, για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Σωστά. Εμείς πιστεύουμε ότι και ο δημόσιος και ο ιδιωτικός τομέας συμβαδίζουν. Οι μονάδες χρόνες αιμοκάθαρσης, όπως είμαστε εμείς εδώ που βρίσκεστε εσείς σήμερα, έχουν σκοπό και στόχο να βελτιώνουν και τις συνθήκες, να δίνουν το μήνυμα ότι το να είσαι νεφροπαθής έχεις ακριβώς ίδιες δυνατότητες με όλους, δεν έχεις τίποτα λιγότερο. Σκεφτείτε ότι σήμερα οι νεφροπαθείς είναι περίπου 800 στο εκατομμύριο, μιλάμε περίπου γύρω για 9.000 ασθενείς στην Ελλάδα, απολαμβάνουν κατά εμάς, αλλά πιστεύω και για τους γιατρούς τους, τέλεια ποιότητα ζωής. Η πολιτεία προσπαθεί και βοηθάει στο να παρέχει αυτά που μπορεί. Από κάτι που μου είπατε όταν συναντηθήκαμε, γιατί δεν με γνωρίζετε, δεν σας γνώριζα, λέτε κάτι. Δημοσιογράφος είναι, ξέρω ότι γίνεται με τους δημοσιογράφους. Μου λέτε, κύριε Χαρτάτε, οι νεφροπαθείς δεν είναι άξιοι λήψης. Είναι συνανθρωποί μας που έχουν δικαιώματα, έχουν προσωπικότητα, γιατί φοβηθήκατε και πολύ σωστά κάνατε ότι πιθανότατα εγώ μπορεί στον αέρα να τραβήξω την γραμμή πέρα από την πληροφορία και την ενημέρωση. Είναι ακριβώς σαν και εμάς. Να δώσω άλλη εικόνα από αυτή που υπάρχει εδώ, έτσι. Ακριβώς. Είναι άνθρωποι που έχουν οικογένεια, που έχουν εγγόνια, που έχουν δυσέγγωνα. Έχουμε ασθενή που έχει τρισέγγωνα. Είναι ασθενείς που έχουν όραμα, που θέλουν να ζήσουν, που ζουν, που απολαμβάνουν τα ίσα δικαιώματα με εμάς. Και πιστεύω ότι αυτό προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε, να διασφαλίσουμε ποιοτική αιμοκάθαρση με αξιοπιστία. Πόσο μπροστά είμαστε ως χώρα στο πώς αντιμετωπίζουμε τους συνανθρώπους που έχουν την ανάγκη τρεις φορές την εβδομάδα, επί τέσσερις ώρες κάθε φορά, να βρίσκονται σε ένα κρεβάτι ιατρικό και δίπλα να έχουν μια μονάδα αιμοκάθαρσης και να κάνουν έτσι τη θεραπεία τους. Πόσο πραγματικά είμαστε ως χώρα μπροστά ή πόσο είμαστε ειλικρινείς απέναντι στον ασθενή συνανθρωπό μας. Η εκτίμησή μου είναι, όντας 8 χρόνια σε αυτό το χώρο και 20 χρόνια οικογενειακό. Στην οικογενειακή επιχείρηση. Ακριβώς. Έχουμε άλλη μία μονάδα στη μεταμόρφωση. Η σκέψη είναι, και νομίζω και ο κ. Καστιντάκης θα το πει μετά πολύ καλύτερα, ότι η πολιτεία βοηθάει. Βοηθάει πραγματικά. Στην Ελλάδα έχουμε πολύ καλή ποιότητα αιμοκάθαρσης. Φυσικά, καμιά φορά στα δημόσια νοσοκομεία υπάρχουν άλλης υφής προβλήματα. Εμείς θα έλεγα ότι στην Ελλάδα είμαστε χαρούμενοι για την ποιότητα αιμοκάθαρσης που έχουμε. Οι ασθενείς μας απολαμβάνουν ποιοτική αιμοκάθαρση. Σας ευχαριστήσω για την πρώτη μας αναφορά. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη φιλοξενία και διευκρινίζω γιατί έχει σημασία αυτό για μένα και προσωπικά αλλά και ως Α99 ότι βρεθήκαμε σε μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης ιδιωτών, διότι στο δημόσιο καμία πόρτα δεν θέλησε να δώσει χώρο στη δημοσιογραφική αναφορά, κυρίως μάλιστα ενώ δεν υπάρχουν και κάμερες. Έτσι, πρόκειται για ραδιόφωνο. Να πω ότι θα ήταν, υπήρξε, δεν ξέρω, ίσως η πίεση, ο φόβος της πίεσης του ανταγωνισμού. Είναι πρώτη φορά που ραδιόφωνο μπαίνει σε μονάδα αιμοκάθαρσης. Ωραία. Τι είπα να πει πρώτη και δεύτερη φορά και τρίτη και τελευταία. Σημασία έχει οι άνθρωποι, οι συνάνθρωποι που έχουν ανάγκη να ακούγεται τη φωνή τους και να δίνεται χώρο στη δημοσιογραφική αναφορά και στην ουσία του προβλημάτου, στην καθημερινότητα. Έτσι δεν είναι, κύριε Καστρινάκη? Να καλωσορίσω τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Νεφροπαθών, τον κύριο Γιώργο Καστρινάκη. Καταρχήν, εγώ ως δημοσιογράφος. Και δάσκαλο του ρεπορτάζ. Ως δημοσιογράφος, χαιρετίζω πραγματικά την πρωτοβουλία σας να έρθετε μέσα στην πηγή του θέματος, του προβλήματος, του γεγονότος και να κάνετε από εκεί την εκπομπή. Και εύχομαι να σας ακολουθήσουν και άλλοι σταθμοί και εύχομαι να επαναληφθεί αυτό για να μπορούμε να έχουμε και ένα μέτρο σύγκρισης στο μέλλον. Δηλαδή σε τι κατάσταση βρήκατε τώρα τα πράγματα και πώς θα τα βρείτε αργότερα κλπ. Αυτό που θέλω εγώ να επισημάνω είναι ότι γίνεται ένας καθημερινός αδιάκοπος αγώνας. Εγώ 27 χρόνια είμαι σε αυτή τη διαδικασία και ουσιαστικά από την πρώτη στιγμή έκανα κάποια προσπάθεια και προσπαθώ ακόμη να συνδράμω τους συνασθενείς μου, όπως και πάρα πολλοί ακόμα αγωνιστές που μπορεί να προσέφεραν ο καθένας από τη σκοπιά του, ίσως και πολύ περισσότερα. Και αυτό που μετρά είναι ότι ό,τι έχει επιτευχθεί έχει γίνει με τρομερές προσπάθειες
και ό,τι έχουμε αποστερηθεί, γιατί θα τα πούμε κι αυτά. Καστρινάκη, εγώ πολλές φορές έχω από τα μετερίζια που έχω εργαστεί, έχω πάρει mail, fax από εσάς και μου έλεγε ο διευθυντής μου ή ο αρχισυντάκτης μου, άστο βρεσί. Άλλου είναι επικαιρότητα. Άστο θέμα τώρα. Ναι, εντάξει, έχουν πρόβλημα. Ρε, παιδιά, νεφροπαθείς. Μου στείλε εδώ, Καστρινάκη, αυτό, κοίτα εδώ. Οι άνθρωποι δεν έχουν. Άστο ρε, Σπύρο. Έχουμε άλλα τώρα. Η επικαιρότητα έχει άλλα πράγματα. Πρέπει κάποια στιγμή να πάψει αυτό, κύριε Καστρινάκη. Και επειδή εμείς το έχουμε υποστεί και τότε μας ενοχλούσε. Προσωπικά έχω πάρει την απόφαση, όπως και πιστεύω και άλλοι δημοσιογράφοι, ότι κάποτε μας ενοχλούσε να έχουμε την υπεύθυνη στάση να το βγάζουμε στην επιφάνεια τώρα. Πάμε σε τίτλους ειδήσεων, να επιστρέψουμε στην Γκάζα και να γυρίσουμε πάλι εδώ σε. Α989, 98,9. Επενθυμίζω ότι πρόκειται για απευθείας μετάδοση από μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης για την εκπομπή ΓΙΑΦΚΑ. Είμαστε ακριβώς την ώρα που γίνεται η αλλαγή, δηλαδή οι ασθενείς που έχουν υπέστησαν επί 4 ώρες την διαδικασία αφήνουν το κρεβάτι και την μονάδα αιμοκάθαρσης και καθαρίζεται ο χώρος και έρχονται οι επόμενοι ασθενείς που περιμένουν να μπουν στη διαδικασία πάλι. Σε αυτή τη χρονική στιγμή. Να πω την καλημέρα μου και σε ένα φίλο κροατή που είναι εδώ στην παρέα μας, νεφροπαθής, τον κύριο Αντώνη Φούκας, είστε το όνομα? Νικόλαος Φούκας. Α, ο κύριος Νικόλαος Φούκας, συγγνώμη δεν άκουσα καλά το όνομά σας πριν. Μόλις τελειώσατε τη διαδικασία. Μόλις τελειώσατε, ναι. Έχουμε εδώ και την κυρία που είναι νοσηλεύτρια, το όνομά σας? Δώρα Σακελαροπούλου. Κυρία Δώρα Σακελαροπούλου. Είναι για εσάς μια συνήθις διαδικασία κάθε μέρα οι συνάνθρωποι μας που δέχονται αυτή τη διαδικασία της θεραπείας. Έχετε αποκτήσει και σχέσεις από ό,τι βλέπω. Λέτε την καλημέρα σας, λέτε μια καλή κουβέντα, μοιράζεστε πράγματα. Είναι και μέσω της χρόνιας ασθένειας που είμαστε επί 3 φορές την εβδομάδα σε καθημερινή επαφή μαζί τους. Αναπτύσσεται. Λοιπόν. Διαδικασία που είναι 3 φορές την εβδομάδα για εσάς, για 4 ώρες. Πόσα χρόνια είσαι σε αυτή τη διαδικασία? 6 χρόνια. 6 χρόνια. Φαντάζομαι ότι πλέον για εσάς είναι μια καθημερινότητα, είναι μια συνηθισμένη κατάσταση με τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε κι εσείς, όπως όλοι μας, αλίμονο. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω, και αν στο βαθμό που εσείς μπορείτε να μου απαντήσετε και δεν γίνομαι αδιάκριτος, όταν ξεκινήσατε τον πρώτο καιρό τη διαδικασία της αιμοκάθαρσης, πόσο διαφορετική ήταν η ψυχολογία σας? Είχα πέρασει μια φοβερή περιπέτεια με μια παγκρεατίτιδα και μπήκα στην αιμοκάθαρση. Ήταν δύσκολη στην αρχή, αλλά σιγά σιγά συνηθίζεις. Και όταν και έχεις και ένα προσωπικό που σε προσέχει, βλέπεις ότι υπάρχει ενδιαφέρον και αυτά, συνηθίζεις σιγά σιγά. Για εσάς πλέον είναι η ζωή σας. Λες ότι έχω τραντεβού 3 φορές την εβδομάδα. Κατάλληλη ζωή σας είναι εκεί, στον αγώνα τον καθημερινό, στην βιοπάλη, με τα προβλήματα να αντιμετωπίσετε. Άρα για ενημερώνεστε, βλέπετε δελτία, διαβάζετε εφημερίδες, σας ενδιαφέρει η πολιτική επικαιρότητα, κομματική επικαιρότητα? Η πολιτική επικαιρότητα δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Έχει κουράσει πια? Βεβαίως, έχω κουραστεί υπερβολικά και δεν βλέπω, δεν ανοίγω ούτε τηλεόραση να δω καθόλου. Δεν θέλω να βλέπω. Μήπως γιατί λέτε αλλού είναι η ζωή τελικά και όχι σε αυτά που κάθε μέρα μου φορτώνουν το μυαλό μέσα από τις τηλεόρασεις? Δυστυχώς αλλού είναι η ζωή, αλλά δεν μπορούμε να τη ζήσουμε εκεί που είναι. Κύριε Νίκο, σας εύχομαι χρόνια πολλά. Σας εύχομαι τα καλύτερα για την πορεία και πάντα έτσι να είστε με τον καλύτερο δυνατό. Έτσι. Και με το χαμόγελο αυτό που μας δώσατε. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε το προσωπικό εδώ και το σωματείο, γιατί ενδιαφέρεται υπερβολικά όταν παίρνουμε τηλέφωνο. Πώς χαιρετίσατε τον κύριο Καστρινάκη αμέσως και από απόσταση. Να είστε καλά. Εντάξει, κύριε Καστρινάκη, βλέπω ότι έχετε αποκτήσει πλέον οι σχέσεις σας, είναι σχέσεις παρέας, έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ είναι η άλλη μας οικογένεια, έτσι, για να τα λέμε όλα. Και μάλιστα ενώ στο σπίτι μας είναι μια οικογένεια που μας εξασφαλίζει αυτό που συμβαίνει με όλους τους συνανθρώπους μας, εδώ είναι ένα team ανθρώπων που μας διασφαλίζει την επιβίωση και την ακόμα καλύτερη ψυχολογία. Γιατί να σας πω κάτι, στην Ελλάδα έχει καταλήξει ο γιατρός, η νοσηλεύτρια και οι άνθρωποι της μονάδος του νεφρού να είναι οι ψυχολόγοι, οι παιδοψυχολόγοι, οι κοινωνικοί λειτουργοί και όλα αυτά που υπάρχουν σε άλλες χώρες που είναι εξελιγμένες. Δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, αυτή τη στιγμή οι κοινωνικές υπηρεσίες, για παράδειγμα των νοσοκομείων, το μόνο που ασχολούνται, επειδή βέβαια είναι υποστελεχωμένες κυρίως, είναι να βγάζουν μια βεβαίωση για το πόσες αιμοκαθάρισεις έχει κάνει ο ασθενής, να τις πηγαίνει στο ταμείο του να καλύπτονται τυπικά έξοδα. Ναι, ναι. Λοιπόν, εδώ είναι κάτι που έχουμε ένα μεγάλο κενό. Αλλά το πιο μεγάλο κενό, και πρέπει εδώ να το επισημάνουμε, είναι ότι δυστυχώς στα πλαίσια της προσπάθειας οικονομικής εξυγίανσης της χώρας έχουν γίνει ακρότητες
Και το λέω πολύ ήπια τη λέξη ακρότητες. Και θα... να το πει το μάγει να τελειώνουμε. Δηλαδή εγκλήματα, ας πούμε. Λοιπόν, και θα πω ένα χαρακτηριστικό. Αυτή τη στιγμή έχει υπάρξει νόμος και είναι σε ισχύ που λέει ότι όταν κάποιος είναι μικρότερος από 65 ετών, ακόμα και αν ο άνθρωπος αυτός παίρνει την κατώτατη σύνταξη, δηλαδή τα 480 ευρώ, θα στερηθεί του ΕΚΑΣ από 1η-1η του 2014 και έχει ήδη στερηθεί το δώρο Χριστουγέννων και το δώρο του Πάσχα και το δώρο, εν πάση περιπτώσει, που δίδεται το υποτύπων επιδόματος αδείας το καλοκαίρι. Αυτό τι σημαίνει λοιπόν? Όταν ένας άνθρωπος είχε την ατυχία να αρρωστήσει στα 20, μπόρεσε να μαζέψει τα ελάχιστα δυνατά ένσημα, ίσα ίσα να συνταξιοδοτηθεί. Αυτός δηλαδή για τα επόμενα 40 χρόνια της ζωής του, αν καταφέρει να επιβιώσει βιολογικά, θα πρέπει να ζήσει με 480 ευρώ σύνταξη όταν έχει μία πάθηση η οποία εκ των πραγμάτων του δημιουργεί αυξημένες ανάγκες είτε στη διατροφή είτε σε οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό σας λέω ότι αυτή τη στιγμή γίνεται μια τρομερή προσπάθεια πάνω απ' όλα βιολογικής επιβίωσης. Οφείλουμε να επισημάνουμε ότι το νοσηλευτικό προσωπικό παντού σε όλες τις μονάδες καταβάλει σημαντικές προσπάθειες να πούμε ότι το επίπεδο των γιατρών στην Ελλάδα είναι πραγματικά ψηλό και αυτό είναι φαίνεται. Εξαιρετικό, κύριε Καστρινάκη. Το θέμα είναι όμως τι πληρώνονται αυτοί οι άνθρωποι και όταν έχουμε τόσες απαιτήσεις. Δώστε μου τη δυνατότητα, σας παρακαλώ, και θα επιστρέψω σε εσάς να βάλω στην παρέα ένα φίλο που ετοιμάζεται να μπει στη διαδικασία, νευροπαθής, αλλά είναι εξαιρετικός. Μου αρέσει γιατί είστε καλοντημένος. Έχετε εξαιρετικά ευγενή φυσιογνωμία. Το όνομά σας? Ευχαριστώ, κύριε Γιάννη Συνάνογλου. Κύριος Γιάννης Συνάνογλου. Κύριε Γιάννη, έχετε μια φυσιογνωμία που κερδίζαμε στη συμπάθεια του θεατή σας, του παρατηρητή σας, αν θέλετε. Τόσο και εσείς. Να είστε καλά. Έρχεστε για να μπείτε στη διαδικασία? Ναι, είναι ναι. Η διαδικασία της θεραπείας. Για εσάς είναι μια διαδικασία που πλέον έγινε συνήθεια πια. Είναι κομμάτι της ζωής σας. Βέβαια, έτσι είναι. Οι δικοί σας άνθρωποι ακολουθούν το πρόγραμμά σας, φτιάχνετε δικό σας πρόγραμμα, έχετε κάποιο άνθρωπο κοντά σας? Πώς το πρόγραμμα σημαίνεστε? Ακολουθώ της ομάδος, της βάρδιας. Όταν εμείς ήρθαμε σε ιδιωτική μονάδα χρόνιας αιμοκάθασης, γιατί δεν βρήκαμε τη δυνατότητα να πάμε σε ένα δημόσιο χώρο, δεν μας δόθηκε δυνατότητα, αν θέλετε. Ναι. Πιστεύετε ότι το επίπεδο νοσηλευτών γιατρών είναι εξαιρετικό ούτως ή άλλως και στο ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα? Αυτό δεν έχω λόγο να τα αφισβητήσω σε καμία περίπτωση. Ναι. Πιστεύετε όμως ότι η κρατική πρόνοια υπάρχει για τους ανθρώπους που είναι νευροπαθείς? Εξίσου με την ιδιωτική πρόνοια υπάρχει και η δημόσια πρόνοια. Λέτε, δηλαδή είστε ικανοποιημένος από τον τρόπο που σας αντιμετωπίζετε? Βεβαίως, βεβαίως. Λένε πολλοί που δεν γνωρίζουν, δεν έχουν στην οικογενειακό περιβάλλον, στο φιλικό περιβάλλον έναν άνθρωπο που να είναι στην κατάσταση που είστε εσείς, νευροπαθείς. Φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι αδύναμοι σχετικά και δεν μπορούν να συνεχίσουν κανονικά τη ζωή τους. Εμείς ήρθαμε εδώ για να αποδείξουμε ότι μπορούν να συνεχίσουν κανονικότατα τη ζωή τους, έχοντας όμως εξίσου τα ίδια προβλήματα που έχουν και οι υπόλοιποι που δεν είναι νευροπαθείς, που έχουν κάποια άλλα προβλήματα υγείας ή να μην έχουν καθόλου. Αυτό οφείλουμε να το διευκρινίσουμε. Θα ήθελα μια κουβέντα από εσάς γι' αυτό. Δεν υπάρχει καμία διαφορά ζωής. Το αυτό είναι για όλους, εκτός κάποιων οι οποίοι έχουν και προβλήματα άλλης υγείας, πλήρης αιμοκαθάρσεως. Χρειάζεται παρέα η αιμοκαθάρση, ενώ όχι στο χώρο. Ναι. Κάποιος που είναι στη δική σας θέση θέλει ένα συγγενή κοντά, ένα φίλο. Δηλαδή, αν ξέρουμε ότι κάποιος φίλος είναι στην γειτονιά και είναι σε αυτό το καθεστώς και δεν έχει δικά του μέλη οικογένειας να είναι κοντά του, ας χτυπήσουμε την πόρτα να του κάνουμε λίγο παρέα. Τι λέτε? Ναι, ναι. Το δώσουμε αυτό το μήνυμα. Είναι απαραίτητη παρέα για κάθε νευροπαθή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας αφήνω να κάνετε θεραπεία σας. Να είστε καλά. Τζόρτζια, τι έγινε? Μιλήσαμε με τον Υπουργό. Ορίστε. Με τον Υπουργό μιλήσαμε. Μέχρι κύριο Σαλμάς. Μιλήσαμε χθες. Ναι. Τι μας είπε ο κύριος Σαλμάς? Ο κύριος Σαλμάς είπε ότι θα τα πούμε αν είναι εφικτό αύριο. Ναι. Σήμερα δηλαδή. Όχι σήμερα, μεθαύριο δηλαδή. Μεθαύριο. Είναι Τετάρτη. Τετάρτη. Δεν μπορούσε σήμερα. Τι λέτε? Το χθες για Τετάρτη. Δεν μπορούσε σήμερα. Να. Εντάξει. Εμείς έχουμε συμπάθεια προς το πρόσωπο του κύριου Σαλμά, έτσι κι αλλιώς. Από ό,τι φημολογείται, έχει απελευθερώσει τα φάρμακα για τους νευροπαθείς. Έτσι είναι, κύριε Καστρινάκη, έτσι είναι. Τα φάρμακα έχουν δηλώνει διατίθεται δωρεάν.
γιατί αυτή την... Έχει υπάρξει μία εγκύκλειος του κυρίου Σαλμά για δωρεάν διάθεση των φαρμάκων. Γιατί όμως δεν τον έχουμε στην παρέα μας σήμερα, αφού αλίμονο. Θέλω να πω όμως, για να είμαστε απολύτως ακριβείς, ότι υπάρχει μία δυσκολία στους ασθενείς για την προμήθειά τους, διότι για παράδειγμα, δεν σημαίνει ότι σε όλες τις κατατόπους υπηρεσίες και γραφεία του ΕΟΠΗ μπορούν να πάρουν το οποιοδήποτε φάρμακο. Δηλαδή, το Χ φάρμακο μπορεί να το βρουν παραδείγματος χάρη μόνο στο παράρτημα Νέας Ιωνίας. Ναι. Αυτά είναι πολύ σοβαρά θέματα. Και επίσης, πολλές φορές σε ένα νοσοκομείο πάει ο ασθενής να ζητήσει ένα φάρμακο, είναι τα λεγόμενα ακριβά φάρμακα, που καλώς βέβαια αυτά διατίθενται μέσω αυτής της οδού, γιατί γλιτώνει το κράτος και τα ταμεία χρήματα. Αλλά το θέμα είναι να υπάρχει καλύτερη οργάνωση, ώστε να ξέρει ο ασθενής ότι όταν θα πάει στο νοσοκομείο θα το βρει το φάρμακο, θα υπάρχει, δεν θα ταλαιπωρηθεί, δεν θα του πούν να έρθει ξανά. Κύριε Καστινάκη, είναι... άνω τελεία, πάμε σε αναγκαστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα, τι κάνετε? Λοιπόν, βγήκαμε κατευθείαν στον αέρα. Είμαστε από τον Α989 από το ραδιόφωνο. Έχετε ενημερωθεί? Εντάξει, ευτυχώς και φίλοι μας οδηγοί ταξί μας ακούνε συχνά και στα καταστήματα και σε σπίτια. Αλλά και εδώ, τη βλέπω και στον χώρο, έχουν περάσει το ραδιόφωνο τη συχνότητά μας και πολύ χαίρομαστε γι' αυτό. Το όνομά σας? Βαγγέλης Παπανίκας, πρώτος ξάδερφος της Κέντης Παπανίκας. Να, ωραία, ωραία. Πολύ χαίρομαι. Είμαι πολύ από καλλιτεχνική οικογένεια. Ναι, φαίνεστε. Και μην μου κάνει εντύπωση, γιατί μπαίνετε τώρα σε μια μονάδα χρόνια δημοκράτησης. Ανοίγετε την πόρτα, κύριε Βαγγέλη, και λέτε καλημέρα σε όλους. Πολύ μου άρεσε αυτή η εικόνα που είδα. Ο χώρος, τουλάχιστον που ζούμε, όλους εδώ τους. Είστε πολύ ωραίος τύπος που λένε και τι. Λοιπόν, αν πούμε για τις κοπέλες που μας περιθάπτουν, δεν έχω λόγια να διακοσμήσω. Δεν έχω λόγια. Λοιπόν, δημοσίως λέω, σας ευχαριστώ όλους. Θα πάρετε μια εικόνα εδώ. Μα γι' αυτό είμαστε. Δεν θα την ξεχάσετε ποτέ. Α, να είστε σίγουρος ήδη. Από την πρώτη στιγμή που πέρασε. Από την πρώτη στιγμή. Α, μου χαμογελάτε. Μ' αρέσει, γιατί έχετε χιούμορ, σημαίνει ότι είστε φύης. Γιατί έχετε πολύ συγκεκριμένο χιούμορ και αναφορές είναι πολύ προσεγμένες. Θα σου πω τώρα κάτι. Έζησα σε ένα χώρο. Ήμουν στη Mercedes 27 χρόνια. Εντάξει. Μιλάμε εταιρείε, θα μα κόψουν τιμολόγιο στο τέλο. Γιατί μα ακούνε τώρα αυτή τη στιγμή στο ακροατήριο. Έζησα μέσα σε ένα χώρο και έχω αποκτήσει εμπειρίε. Και κοινωνικότητα. Πάνω από όλα. Ναι, πάνω από όλα. Νομίζω ότι έχετε δει και λίγο τη ζωή διαφορετικά. Για να αντιμετωπίσετε όλα με τόσο χιούμορ. Λίγα λεπτά πριν καθίσετε στο κρεβάτι για να μπείτε στη μονάδα αιμοκάθαρση, εμένα αυτό με εντυπωσιάζει. Γιατί δεν το γνωρίζω. Και έτσι με κερδίζετε και για ένα παραπάνω λόγο. Γιατί είστε πολύ πιο δυνατός από ό,τι άλλοι νομίζουν ότι είναι. Οι κοπέλες και οι γιατροί έρχονται εδώ. Εσείς μου αλλάζετε την κουβέντα και πολύ καλά κάνετε. Όχι, αλλάζω για να μπω μέσα στο θέμα. Α, για πάμε. Λοιπόν, έρχονται για να πετάξω το χιούμορ, να γελάσουν. Καταλαβαίνετε τι γίνεται και θέλετε να φτιάξετε το κλίμα. Ναι, ναι, ακριβώς. Γι' αυτό λέω ότι είστε ωραίος τύπος. Και το λέω έτσι και εγώ χαμογελώντας. Προσπαθώ. Δώστε ένα μήνυμα λίγο στους ακροατές που μας ακούνε, που δεν έχουν αυτή την εμπειρία, δεν έχουν κάποιο δικό τους. Φίλο ή γνωστό νεφροπαθή. Δεν ξέρω αν μπορώ να το πω αυτό, αλλά. Πείτε το ελεύθερο. Μέσα στο χώρο αυτό υπάρχουν άνθρωποι λόγω της πάθησης που έχουν στρες, μεγάλο στρες. Ναι. Και κάποιες στιγμές ανταποκρίνονται όχι σωστά. Εντάξει, στρες έχουμε όλοι μας για διάφορους λόγους. Κατά πόσα. Και που δεν είναι και λόγοι υγείας. Στρες έχουμε γιατί μπορεί να έχουμε πολύ δυνατό εγωισμό, πολύ. Να είμαστε αλαζονικοί ή αλαφρόμυαλοι και να έχουμε στρες χωρίς λόγο. Λοιπόν, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη αλαφρόμυαλοι. Δεν θέλω. Το λέω εγώ το παίρνω. Εσείς θα έχετε στρες που είστε νευροπαθείς. Με τον τρόπο τους οι κοπέλες και οι γιατροί το φέρνουν. Δώστε μου ένα μήνυμα για έξω, για τη γειτονιά, για την κοινωνία. Πού δεν γνωρίζουν, δεν μπορούν να δουν τον κύριο Βαγγέλη να καταλάβουν ότι είναι σε αυτή την κατάσταση του νευροπαθούς. Γιατί και μπορεί εκείνη τη στιγμή να έχετε την εκδήλωση. Εμπειρία έχουν εκείνοι που έχουν την πάθηση. Κατά με. Οι υπόλοιποι? Οι υπόλοιποι έχουν άγνοια. Και εγώ. Θα κρίνετε αυτά με το παθά. Κρίνουν και εύκολα, βλέπετε. Δεν είναι κακό αυτό, δεν είναι λίγο άδικο? Τι να πω, δεν έχω λόγους να. Κρίνω έξω από εδώ. Να συνεχίσετε πως είστε και να δείτε αυτό το χαμόγελο και αυτή την ενέργεια που είναι απίστευτη. Μπήκατε σε μια μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης, γεμάτα κρεβάτια ασθενείς και είπατε. Δεν το έχω ξεχάσει αυτή την εικόνα. Ανοίξατε τα χέρια διάπλευρα και φωνάξατε καλημέρα. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Μεταφέρω την αγάπη μου. Δεν το έχω ξαναζήσει. Είστε φοβερός τύπος. Να είστε καλά, να είστε καλά. Το όνομά σας? Αντώνης. Κύριε Αντώνη. Λοιπόν, αυτό που λέτε για τους έξω. Δεν τα μοιραστούμε κουβέντες και πολύ χαίρομαι που. Δεν ενδιαφέρονται. Ναι. Δεν ενδιαφέρονται, ας πούμε. Δεν πηγαίνουμε στο ΙΚΑ να καταθέσουμε τα χαρτιά για το ταξί Φερρυππίνη. Ναι. Έχουμε
μια προτεραιότητα. Επαναστατεί όλος ο κόσμος. Επαναστατεί όλος ο κόσμος. Γιατί πήγαμε εμείς. Δεν γνωρίζουν όμως. Ναι, δεν γνωρίζουν. Έχω δώσει και την ταυτότητά μου. Έχουμε τόση πίεση κάθε μέρα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Χίλια δίκια έχετε. Έχω δώσει την ταυτότητά μου, τη δείχνω. Και εξακολουθεί και. Στον Κισέ λέτε ή πίσω που είναι στην ουρά. Γι' αυτό σας λέω. Είναι αυτό. Ξέρετε κάτι. Δυστυχώς. Μπορεί και τώρα κάποιος που μας ακούει να σας έχει φωνάξει στην ουρά. Γιατί νόμιζε ότι του πήρατε τη θέση. Και να μην ήξερε την κατάσταση στην οποία βρίσκεστε. Και τώρα να νιώθει λίγο άβολα. Όπως μπορεί να το έχω κάνει και εγώ. Και να ζητήσουμε συγγνώμη από εσάς. Όλοι μας. Και εγώ πρώτα. Δεν θέλω συγγνώμη. Μια κατανόηση θέλω. Βλέπει το χέρι μου. Δείχνω την ταυτότητά μου. Και σορθεί και φωνάζει. Πιστεύετε ότι η κρίση μας κάνει μερικές φορές τόσο σκληρούς ή σκληροί είμαστε κατά περίπτωση όλοι μας από πριν? Όχι όλοι. Βρίσκουμε μια κρίση για να έχουμε δικαιολογία όταν καταλαβαίνουμε ότι έχουμε κάνει. Η κρίση μας κάνει και πολλά άλλα. Ξέρω εγώ. Δώστε μου έτσι μια σκέψη σας. Σε τι σκέψη, γιατί. Μου είπατε πριν, όταν με το πέρασα μέσα, κύριε Χαριτάτε, μόνο για πολιτική με ρωτήσετε γιατί θα βρίσκω. Όχι, δεν θέλω πολιτική. Αλλά αν θέλετε να βρίσκετε, πείτε τα, δεν έχω πρόβλημα. Να είστε καλά. Το χαμόγελό σας είναι η καλύτερη απάντηση. Τι κάνετε, γεια σας. Γεια σας. Για το όνομά σας. Παπα Μιχάλη, λέγομαι. Διαμαντής. Θέλω να πω ότι όταν είμαστε έξω από το κομμάτι αυτό που λέγεται νευροπάθεια και το ακούμε μόνο. Δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει να είναι κάποιος νευροπαθής. Εμένα πριν μου τύχει αυτό το πράγμα, όταν το άκουγα. Πόσο καιρό είστε στη διαδικασία αυτή? Από το Φεβρουάριο δηλαδή. Είστε πολύ πρόσφατα. Περίπου 3,5 μήνες. Προήρθε από μία νόσος η οποία μου ξεκίνησε από μικρός, αμεσογειακός πυρετός. Έκανα δηλαδή κάποιους πυρετούς από μικρός, 37 και κάτι δέκατα. Και σιγά σιγά υπήρξε και μια αμυλοειδώση που η αμυλοειδώση χτυπάει ή στα νεφρά ή στην καρδιά ή στους νεφρούς ή στα μάτια. Έγινε μια βιοψία ούλου και από εκεί ξεκίνησε η διαδικασία να χάνω λεύκωμα. Έχω ένα λεύκωμα κατά καιρούς και σιγά σιγά δεν κρατούσε αιματοκρίτη καθόλου ο οργανισμός μου. Είχα πολύ χαμηλό, 26-27. Και τη στιγμή που σας ανακοινώνει ο γιατρός ότι κοιτάξτε, φίλε Διαμαντή, θα πρέπει να μπει στην αιμοκάθαρση. Ναι, γιατί η κρεατινίνη μου ήταν σε υψηλά επίπεδα. Εκείνη τη στιγμή, επειδή είναι και πρόσφατη αυτή η εικόνα και αυτή η εμπειρία σε εσάς, εκείνη τη στιγμή πώς αντιδρά οποιοδήποτε από εμάς? Στον πρώτο καιρό που σου τυχαίνει, εμένα προσωπικά, ξαναγκρεμίστηκε όλος ο πραγματικός μου κόσμος. Διότι μπαίνει σε μια διαδικασία την οποία δεν την έχει βιώσει και ψυχολογικά είσαι πάρα πολύ χαλιά. Νομίζεις ότι δεν θα τα αντέξεις αυτό γιατί είναι φόρο ζωής, είναι κάτι μόνιμο. Αλλά με την πάροδο του καιρού, με την συντροφικότητα και με την αλληλεγγύη μεταξύ όλων των συναδέλφων στην αιμοκάθαρση, νιώθεις ότι δεν είσαι μόνος πια σε αυτό το πράγμα, σε αυτόν τον ωκεανό. Να μιλάμε στον Νικό Διαμαντή, λες, με την συνεννόηση, με την αλληλεγγύη των συναδέλφων στην αιμοκάθαρση. Πρέπει όμως πιστεύω. Τολμώ να το πω και ελπίζω να αποδεχτώ και εγώ ίδιος υποστηριχθεί στο νόσο, λέω, στην πορεία της ζωής μου, ότι χρειάζεται η αλληλεγγύη να δείχνεται και στο φιλικό περιβάλλον και στο εργασιακό περιβάλλον. Σίγουρα. Και κυρίως όταν δεν υπάρχει εργασιακό περιβάλλον και έχουμε νευροπαθεί σε καθεστώς ανεργίας, εκεί πρέπει να πιο εύκολα να χτυπήσουμε την πόρτα και να πιούμε ένα καφέ μαζί. Σίγουρα. Το δύσκολο κομμάτι σε εμάς είναι ότι ήμασταν ενεργοί πολίτες, δηλαδή δουλεύαμε και κάποια στιγμή όταν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία που γκρεμίζονται όλα από πλευράς εργασίας. Εγώ ταλαιπωρούμε ένα χρόνο στα νοσοκομεία. Ήμουνα ταμείο ενεργείας, το οποίο έληξε και μπήκα στο δεύτερο χρόνο. Και ξαφνικά, εκεί που η ζωή σου βαίνει σε ένα κομμάτι το οποίο έχει μία ροή, ψάχνεις να βρεις. Αφού έχω το χαρτί από το Φλέμικ, ας πούμε, που λέει, ας πούμε, ότι είμαι αιμοκαθαριζόμενος, πρέπει να περιμένω τα ΚΕΠΑ να μου βγάλουν ένα ποσοστό αναπηρίας εδώ και πόσους μήνες. Με αυτό το χαρτί που είναι διαπιστωμένο με υπογραφές γιατρών, διότι εγώ υπόβαλα τα χαρτιά μου για να πάρω μια αναπηρική σύνταξη, γιατί να μου καθυστερεί το κράτος κάποιους πόρους και με αυτό το χαρτί μέσω του νοσοκομείου δεν γίνεται αυτόματα η αίτηση της αναπηρίας μου και πρέπει να υπάρξει διαδικασία διαπίστωσης και ΚΕΠΑ και όλων αυτών των γραφειοκρατικών κομματιών. Να περιμένουμε δηλαδή, εγώ τώρα αν θα πάρω τη σύνταξή μου θα την πάρω μετά από 6 μήνες, μετά από 8 μήνες και δεν θα έχω έσοδα ούτε. Και παραπάνω ακόμα από το και δεν έχω αυτή τη στιγμή πόρους να μπορώ όχι στο σπίτι μου να επιβιώσω,
αλλά έχω και μια κατάσταση μετά στο σπίτι μέσα χαρατσιών, ρεύματος ΔΕΗ, που όταν πάμε να υποβάλουμε τη φορολογική δήλωση, μου είπανε πρέπει να έχετε και το ποσοστό αναπηρίας, που η φορολογική δήλωση θα γίνει σε ένα μήνα. Εγώ τώρα καταλαβαίνω, Γεωργία Ιωαννίδου, Σταύρο Βουδάκη, κύριε Καστρινάκη, γιατί κάθε φορά που έχουν παρόμοια θέματα, οι συμπαθέστατοι σε πολλές των περιπτώσεων, υπουργοί και υπουργοί, στο τηλέφωνο είναι λαλίστατοι και συμπαθέστατοι, αλλά στην απευθείας μετάδοση δεν βγαίνουν εύκολα. Όχι πάντα γιατί έχουν υποχρεώσεις, αλλά γιατί είναι και πολλές φορές δύσκολη στιγμή, ανθρώπινα και επίσημα δύσκολη στιγμή, και θα πρέπει να απαντήσουν σε περισσότερες των μία ερωτήσεων που μπαίνουν στην ουσία του προβλήματος, όπως όλα όσα με προσοχή ακόμα λέτε, φίλε Διαμαντή. Και αν δεν υπήρχε υποστήριξη των γιατρών, που εκτός από γιατροί, νεφρολόγοι, είναι και ψυχολόγοι, μπορώ να πω δηλαδή, ειδικά με τον γιατρό μου που βλέπει εδώ και με τον κύριο Κυρίτση, με έχει στηρίξει πολύ ψυχολογικά. Όταν είχα έρθει, νέος άνθρωπος, ήμουνα ψυχολογικά κομμάτια. Και μου λέει σε ένα μήνα θα επανέρθεις και θα είσαι κανονικός άνθρωπος. Στον πρώτο καιρό δεν μπορούσα, δεν είχα τον κουράγιο να ανέβω τις σκάλες. Περπάταγα και νόμιζα ότι θα πέσω κάτω. Και με ένα αιματοκρίτη που βάλανε 6 μπουκάλια αίμα και πήγα σπίτι μου μετά μια εβδομάδα και ήταν ο αιματοκρίτης μου στο 23. Γιατί να σου εξηγήσω, το είπα στην αρχή της εκπομπής όταν κάναμε μια εισαγωγή και μπορεί και να παρεξηγήθηκε και έδωσα και λεπτομέρεια. Είπα ότι είναι κάποιοι άνθρωποι, συνάνθρωποι μας που είναι σε ένα κρεβάτι αυτή τη στιγμή που έχουν τέτοια προβλήματα με εμάς. Χρέη, δάνεια, παιδιά που έχουν, πρέπει να δώσουν εξετάσεις και γονείων ή που τα ανθρώπων που τα παιδιά τους θα δώσουν εξετάσεις. Είμαι ιατρικός επισκέπτης. Αλλά. Μα, δηλαδή ακόμα χειρότερα γιατί βίωσα και το κομμάτι των γιατρών. Πήγαινα πόρτα-πόρτα στους γιατρούς. Ήμουνα και Vianex και Ίασης, δύο πάρα πολύ καλές εταιρείες. Που αυτή τη στιγμή το κράτος δεν είναι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους να μπορούν να στηρίξουν ένα κοινωνικό έργο. Είχες και την εικόνα, δηλαδή βιωματικά, την εικόνα του ασθενός. Λοιπόν, άποψη δική μας είναι, και αυτό βρισκόμαστε εδώ, ότι πρέπει ό,τι και αν ζούμε στη ζωή μας, να σκεφτόμαστε ότι υπάρχουν συνάνθρωποι μας που ζουν ακριβώς τα ίδια και με ένα μείον ακόμα. Εσείς στο κρεβάτι της αιμοκάθαρσης. Άλλος κάπου αλλού. Είναι καλό να τα συζητάμε λίγο αυτά. Βεβαίως. Συμφωνείς? Βεβαίως. Λοιπόν, φίλοι ακροατές. Γιατί δίνουμε κουράγιο ένας τον άλλον για να μπορούμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Κατάμε τον φίλο μας τον Δημοτή, αν μπορεί να παραμείνει στην κουβέντα μας. Η διαδικασία της χρόνιας αιμοκάθαρσης, μάλλον στη μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης, η διαδικασία από εσά τα μάτια μας εξακολουθεί να συνεχίζεται με αλλαγή ασθενών. Τίτλοι ειδήσεων και επιστρέφουμε εδώ στη δική μας διαφορετική και για σήμερα γιάφκα. Started out down a dirty road. Started out all alone, and the sun went down as across the hill, and the town lit up. The world got still. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Επιστρέφουμε λοιπόν στην απευθείας μετάδοση για ευκαιρία στον αέρα. Πάντα να υπενθυμίσω, οφείλω, γιατί είναι άοκνες και θα έλεγα χωρίς να. Μάλλον με το πω γιατί θα ακουστώ υπερβολικό όταν λέω για ηρωικές προσπάθειες, αλλά όταν καταφέρνεις για πρώτη φορά στο ελληνικό ραδιόφωνο να έχεις μια απευθείας μετάδοση μέσα από μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης, νομίζω ότι ένα ευχαριστώ και ένα μπράβο οφείλεις να το πεις τόσο στο τεχνικό προϊστάμενο του Αλφανέου Ντανιέλ, τον Σταύρο Βουδάκη, στην γυναίκα που είχε αναλάβει την δημοσιογραφή επιμέλεια αυτού του ραδιοφωνικού εγχειρήματος, τη Γεωργία Ιωνίδου, όσο και στο συνεργάτη μας στην Γκάτζα, στον Αντώνη Αρκολή και στον Δημήτρη Κύρκο, αλλά και στην Έλληνα Αντωνάκα που καταγράφει απορίες, παρεμβάσεις και ερωτήματα δικά σας, τα οποία ούκο λίγα είναι, στο 212-212-4800. 99 κενό, αποστολή στο 19400 για οποιαδήποτε άλλη αναφορά, παρέμβασή σας ή αν θέλετε ερώτημα που θέλετε να θέσετε κατά τη διάρκεια της εκπομπής με τη συγκεκριμένη θεματολογία, καθώς επιλέξαμε για όσους μπήκαν τώρα στην παρέα μας, φίλοι ακροατές, συνομότες της ραδιοφωνικής γιάρφικας του Α99 στους 98,9, σήμερα να μπούμε σε μια ομάδα συνανθρώπων μας που βιώνουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα με εμάς και την αδυναμία την οικονομική
και την αδιαφορία ενδεχομένως του κράτους σε πολλά κόμματα της κοινωνίας και γιατί ήδη έχουν παιδιά που ετοιμάζονται να δώσουν εξετάσεις, είτε γιατί και οι ίδιοι είναι παιδιά που ετοιμάζονται να δώσουν εξετάσεις, είτε γιατί είναι ήδη άνθρωποι που μένουν μόνοι τους, χωρίς να έχουν άλλα μέλη της οικογένειας να τους στηρίζουν, είτε γιατί απλά άλλαξε ραγδαία η ζωή τους. Και ενώ έχουν όλα τα προβλήματα που έχετε και εσείς και εγώ, ο καθένας μικρότερα, άλλος μεγαλύτερα, θα πρέπει τρεις φορές την εβδομάδα, για τέσσερις ώρες κάθε φορά, να υπόκειται σε συνεδρία υποκατάστασης τρεφικής λειτουργίας. Δηλαδή να είναι στη μονάδα αιμοκάθαρσης, σε ένα κρεβάτι ασθενούς, με ένα μηχάνημα δίπλα τους, για να υποκαθιστά την νεφρική λειτουργία. Εδώ, στη Γιάφκα μας, η οποία έχει συστηθεί σε μονάδα χρόνια αιμοκάθαρσης για σήμερα, υποστηριχτής είναι και ο κ. Γιώργος Καστινάκης, ο πρόεδρος της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Νεφροπαθών. Θα ήθελα όμως να πάρω μία-δύο κουβέντες ακόμα από νεφροπαθείς που μόλις ολοκλήρωσαν την διαδικασία και να επιστρέψουμε μετά στον κύριο Καστρινάκη. Το όνομά σας? Παναγιώτης. Κύριε Παναγιώτη, θα ήθελα τη δική σας σκέψη. Έχετε παρακολουθείτε ήδη εδώ και σχεδόν μία ώρα την τηλεφωνική αυτή απευθείας μετάδοση. Τι είναι αυτό που θα θέλατε να μοιραστείτε με τους ακροατές που δεν έχουν συγγενείς που είναι νεφροπαθείς ή που έχουν συγγενείς που είναι νεφροπαθείς αλλά δεν έχουν εύκολα χώρο να εκδηλώσουν κάτι που θέλουν να πούν μια σκέψη? Από την ώρα που έχει βγει το μηχάνημα αυτό και μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε την αιμοκάθαρση, αισθανόμαστε σιγουριά. Για το άλλο το θέμα ότι δεν υπάρχουν συγγενείς για να μπορούν να προσφέρουν ή να δώσουν τα όργανά τους κτλ. Είναι θέμα να με κρατικό που μπορούν να φτιάξουν ένα νόμο και να λένε να υπάρχει δυνατότητα να παρέχουν ένα μέσο στους ασθενείς τις μεταμοσχεύσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να πάμε λίγο όμως στην ουσία των προβλημάτων όπως αυτά εκφράζονται από τους εκπροσώπους. Νομίζω ότι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Νεφροπαθών, ο κ. Γιώργος Καστρινάκης, και ως δημοσιογράφος αλλά και από την τεράστια εμπειρία του και ο ίδιος ως νεφροπαθής αλλά και μέλη της οικογένειάς του είναι σε αυτό το καθεστώς, έχει πολλά περισσότερα να πει που αφορούν το αδύναμο κομμάτι της κοινωνίας μας, αδύναμο εισαγωγικά, έτσι μην παρεξηγηθώ, γιατί ιδιαίτερα δυναμίζεται. Κοινωνικά μπορείτε να προσφέρετε όπως όλοι μας. Απλά θα πρέπει κάποιο μέσα στο πρόγραμμα σας, στο βηματίο, να μπαίνει στη διαδικασία που αφορά τη δίκη σας στη ζωή. Λοιπόν, καταρχήν, επειδή είπατε για οικογένεια, οφείλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη της οικογένειάς μου. Δεν έχει κάποιος άλλος οποιοδήποτε πρόβλημα, ευτυχώς, οι οποίοι με στήριξαν. Και γιατί το λέω? Δεν το λέω σε προσωπικό επίπεδο. Ένας βασικός λόγος που μπορεί κάποιος να αντιμετωπίσει επιτυχώς αυτό το πρόβλημα είναι να έχει τη στήριξη της οικογένειάς του και των συναδέλφων του. Εγώ είχα κανονίσει όλα τα χρόνια της θητείας μου στην ΕΡΤ, για παράδειγμα, να μην λείπω ποτέ τα Σαββατοκύριακα, να μην λείπω ποτέ ούτε μία μέρα από Ολυμπιάδες, από παγκόσμια κύπελα, από οτιδήποτε, και μου εξασφάλιζαν ότι τις μέρες και ώρες που θα είχα αιμοκάθαρση δεν θα με έβαζαν ποτέ υπηρεσία. Αυτό ήταν ένα modus vivendi επαγγελματικό, να το πω έτσι, που και εγώ ήμουν άψογος στα καθήκοντά μου και η υπηρεσία ήταν ευχαριστημένη και μπορούσα να κάνω και την αιμοκάθαρση. Οπότε επιτρέψτε μου να υπενθυμίσουμε στους ακροατές που ήδη μπορούν να είναι εργοδότες ήδη ή να φοβούνται, αλλά να μην φοβηθούν να γίνουν εργοδότες ανθρώπων που είναι νεφροπαθείς, γιατί δεν θα επηρεάσει τίποτα την αποδοτικότητά τους, δεν θα επηρεάσει τίποτα την παραγωγικότητά τους, ούτε τη συμπεριφορά τους στον χώρο, αρκεί να μπορούν και αυτοί τις ώρες που θα πρέπει να, τις ημέρες να είναι στην αιμοκάθαρση να είναι. Και οι συγκεκριμένες ώρες και ημέρες θα αντικαθίσταται κάποιες άλλες ώρες και ημέρες που θα μπορούσε ενδεχομένως να ξεκουράζεται ή να έχουν το φυσιολογικό τους ρεπό. Να τα διευκρινίσουμε για να μην υπάρχει καμία φοβία από πλευράς της κοινωνίας μας, καμία δεύτερη σκέψη από πλευράς ανθρώπων που μπορούν να γίνουν εργοδότες, φίλων μας που είναι νεφροπαθείς. Να το διευκρινίσουμε αυτό. Βεβαίως και έκανες πάρα πολύ καλά, γιατί πρέπει εδώ να πούμε ότι γενικά οι συμπολίτες μας με αναπηρία, όχι μόνο είναι νεφροπαθείς, είναι άνθρωποι οι οποίοι επειδή βιώνουν μια ειδική κατάσταση, είτε με τη χρονιότητα της πάθησης, είτε με κάποια κινητική αναπηρία ή με κάποιο άλλο είδους σωματική αναπηρία, που επειδή μπορούν με υψηλό συντελεστή δυσκολίας να πετύχουν κάποια σημαντικά πράγματα στη ζωή τους, αυτό τους κάνει απολύτως πιο υπεύθυνους, απολύτως πιο συνεπείς και απολύτως πιο παραγωγικούς. Ένας άνθρωπος που του δίνει τη δυνατότητα να εργαστεί, που είναι αυτό ένα από τα αγαθά της ζωής, τα δικαιώματα της ζωής, έχει ένα λόγο παραπάνω ο ίδιος να είναι κοντά σου και να σε στηρίζει ως επιχείρηση μικρή ή μεγάλη. Αυτά να τα λέμε για να φεύγουν τα σύννεφα. Γιατί ξέρετε, κάτι είμαστε μια κοινωνία ανθρώπων που έχει καταιγιστικές αναφορές και το μυαλό πολλές φορές θολώνει ή υπάρχει μια σύγχυση στην πληροφορία. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε ένα εργαζόμενο που είναι νεφροπαθής. Μπορεί να είναι ένας συνεπέστατος εργαζόμενος. Ελάτε λίγο όμως στην πιστοποίηση αναπηρίας που είναι ένα ζωτικό σημείο. Τώρα αυτό το θέμα είναι πραγματικά ένας γολγοθάς. Άκουσα με λεπτομέρεια πριν τα όσα ανατριχιαστικά επιτρέψω
επιτρέψω να χρησιμοποιήσω αυτή την φράση, γιατί δεν το ήξερα. Και άλλο να το ακούσα από τον ίδιο τον άνθρωπο που υπέκειται σε αυτή τη διαδικασία, από το φίλο μας στο Διαμαντή. Πώς έχει περάσει ο ίδιος και πόσοι άλλοι θα περνούν. Καταρχήν, πρέπει πραγματικά να εξάρω το επίπεδο των συνασθενών μου συνολικά, διότι είναι άνθρωποι με άποψη, με αντίληψη και με ενεργητικότητα. Ποτέ δεν θα είχε φτάσει το κίνημα των νεφροπαθών, να μου επιτραπεί η φράση, σε τέτοιο σημείο να έχει κατακτήσει κάποια βασικά πράγματα, αν και η ίδια η βάση των νεφροπαθών, παρά τις δυσκολίες, δεν μπορούσε να συνεργαστεί με την όποια ηγεσία, τέλος πάντων, αρμονικά. Το θέμα λοιπόν με την πιστοποίηση αναπηρίας είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και θα πω κάτι χαρακτηριστικό που συνέβη χθες σε άνθρωπο που δεν είναι νεφροπαθής, αλλά αυτό ίσως θα είναι ο πρώτος υπάλληλος που πρέπει να απολυθεί στα πλαίσια μιας εξυγίασης του δημοσίου. Πηγαίνει ένας άνθρωπος χθες καρκινοπαθής, ο οποίος είχε πάρει μια προσωρινή αναπηρία και πέρασε χθες από τα ΚΕΠΑ για να δουν αν πρέπει να συνεχίσουν να του δίνουν τη σύνταξη ή οτιδήποτε. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός είχε αθεώρητο το βιβλιάριο. Πηγαίνει λοιπόν στον αρμόδιο του ΤΕΒΕ, τον υπεύθυνο τμήματάρχη, του λέει: «Κύριε, δεν μπορώ να κάνω τίποτα». Του λέει: «Θα σας φέρω την εγκύκλιο που λέει ότι ο υπουργός μέχρι τέλος, ο υπουργός εργασίας μέχρι τέλος Οκτωβρίου αυτό το πράγμα το λύνει. Πράγματι, η εγκύκλιος έχει βγει από τον Απρίλιο». Του τη στέλνουμε εμείς από το Σύλλογο Νευροπαθών, γιατί αφορά όλα τα άτομα με αναπηρίες και χρόνιες παθήσεις. Του την πηγαίνει και λέει: «Εμένα δεν μου ήρθε», λέει, «υπηρεσιακά. Και τι θα γίνει τώρα? Αν πεθάνω εγώ, και να πεθάνεις», λέει, «τι να κάνω τώρα, ένα άτομο λιγότερο». Αυτό που λέω είναι, μπορεί να μην αφορά νεφροπαθή, αλλά θεωρώ ότι αυτός ο τμηματάρχης πρέπει να είναι ο πρώτος ο οποίος θα αποχαιρετήσει το δημόσιο. Δεν γίνεται. Είναι έτσι, αυτό που λέμε επίορκος μέσα του. Ναι, έτσι, δηλαδή στην ανθρώπινη συνείδηση επίορκος. Στην ψυχή, επίορκος στην ψυχή. Έτσι, να το πω έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει τώρα, να περάσουμε σε αυτό το θέμα με την πιστοποίηση αναπηρίας. Σκεφτείτε τώρα την θέση των περίπου 12-13 χιλιάδων νευροπαθών υπό αιμοκάθαρση, υπό περιτοναϊκή κάθαρση ή μεταμοσχευμένων, οι οποίοι δεν έχουν προλάβει μέχρι τώρα να περάσουν από ΚΕΠΑ και θα πρέπει μέσα σε ένα μήνα να προσκομίσουν τη βεβαίωση του ΚΕΠΑ ότι έχουν 80% και άνω, γιατί έχουμε κατοχυρώσει με αγώνες την αναπηρία 80% και άνω και για τις τρεις μορφές τελικού σταδίου χρόνιας νεφρικής ανεπάρκειας, δηλαδή υπό αιμοκάθαρση, υπό μεταμόσχευση και υπό περιτοναϊκή κάθαρση. Αυτοί οι άνθρωποι, τη στιγμή κατά την οποία μπορεί το ραντεβού τους με το ΚΕΠΑ να είναι μετά από 7 μήνες, γιατί υπάρχουν και ραντεβού μετά από 9 μήνες, δηλαδή ασύλληπτες χρονικές επιμηκύνσεις, τι θα πρέπει να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και πώς η εφορία μετά θα τους εξασφαλίσει αυτή τη μικρή μείωση? Γιατί η αλήθεια είναι ότι κάποτε η αναπηρία εξασφάλιζε τέλος πάντων το να μπεις σε κάποιο κλιμάκιο πιο ευνοϊκό. Τώρα ουσιαστικά είναι σχεδόν όπως και οι υπόλοιποι συμπολίτες μας, αλλά έστω και αυτό το απειροελάχιστο θα έπρεπε λίγο πολύ να το λάβουν υπόψη. Να ξεκινούμε τώρα, δεν είναι λίγο το πω λίγο όπως το λέει ο λαός και όπως το λέει ο φίλος μου Σαλμάς, όχι ο υπουργός, έχω φίλο Σαλμά Ταξιτζή, που λέει είναι ντροπή ρε Συσπύρο αυτά. Αυτά δεν είναι, θα έπρεπε να έχουν ήδη διευκρινιστεί από την πρώτη στιγμή. Και δηλαδή μου φαίνεται περίεργο που αποτελούν προϊόν αγώνα. Εγώ να σας πω, ενώ είναι αυτονόητα για κάποιον ο οποίος είναι συνήθως. Σπύρο, με επίτρεψέ μου το Σπύρο, τώρα επειδή τόσα χρόνια είμαστε στα μετερίζια της δημοσιογραφίας, πριν από 2 χρόνια είχε βγει μία, τέλος πάντων, διάταξη κάποιων σοφών εντός εισαγωγικών, οι οποίοι έφταναν σε τέτοιο σημείο αναθεώρησης των ποσοστών αναπηρίας που για κάποιον που έχει κάνει μεταμόσχευση ύπατος να του δίνουν 10% ποσοστό αναπηρίας και να του το αυξάνουν, λέει, μόνο σε περίπτωση απώλειας του μοσχεύματος. Μα επί μεταμοσχεύσεως ύπατος, όταν απολεστεί το μόσχευμα, ο ασθενής αποβιώνει. Δεν είναι όπως την περίπτωση της αιμοκάθαρσης που, εν πάση περιπτώσει, επιστρέφει στην αιμοκάθαρση. Χάνουμε λοιπόν τη λογική μας εδώ. Ναι. Χάνετε τη λογική, λοιπόν, σκέψη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε με τι αγώνες καταφέραμε όλοι οι συμπολίτες μας με αναπηρία, η Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με αναπηρία, αυτό το πράγμα να το ανατρέψει. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έγινε με τη διάταξη Λοβέρδου, του επίδοξου σωτήρα της χώρας, ο οποίος είχε βάλει τους νεφροπαθείς να συμμετέχουν στη δαπάνη των φαρμάκων, που σήμαινε ότι από 500 έως 1000 ευρώ μπορεί να κόστιζε στον καθένα. Το πώς τρέξαμε στη διάρκεια της υπηρεσιακής κυβέρνησης, το πώς τρέξαμε με τον κύριο Σαλμά, που τη μια εβδομάδα έβγαινε φεκ
ότι απαλλασσόμαστε, την άλλη έβγαινε εγκύκλειος ότι δεν απαλλασσόμαστε, την άλλη το ένα, την άλλη το άλλο. Είναι τρομερό δηλαδή, θα χρειαζόμαστε μισή εκπομπή. Ναι, ναι. Και να μην ξεχάσουμε μετά οδηπορικά ασθενών. Πάμε που είναι πολύ. Γιατί το άκουσα και σαν ψήφθυρο όταν ανέβαινα. Ρε παιδιά, μιλήστε για τα οδηπορικά των ασθενών. Θα γίνει κατακραυγή ο ψήφθυρος, λοιπόν. Για δώστε το λίγο αυτό, γιατί μπορείτε να δείτε τώρα. Παλιά το κάθε ο νεφροπαθής, προκειμένου να μην υποβληθεί το σύστημα υγείας σε μια θυσία την οποία δεν μπορεί να σηκώσει εδώ που τα λέμε, δηλαδή να τους μεταφέρει με ασθενοφόρα και να τους επιστρέφει στο σπίτι, πράγμα αδύνατον. Και εν πάση περιπτώσει αυτό θα μπορούσε να γίνει μόνο σε περιπτώσεις ασθενών μη περιπατητικών, ας πούμε, και υπό δύσκολες συνθήκες. Γι' αυτό λοιπόν εμείς είπαμε να αναλάβουμε εμείς ως νεφροπαθείς το βάρος της ευθύνης, να βρούμε μέσο μεταφοράς στη μονάδα και από τη μονάδα και από εκεί και πέρα να καλύπτει το ταμείο τα χρήματα τα οποία δαπανούμε. Έγιναν κατά καιρούς διάφορες, ας πούμε, ρυθμίσεις και καταλήξαμε κάπου. Σε κάποιες περιπτώσεις η αλήθεια είναι ότι δεν καλύπτονται τα έξοδα, δηλαδή σε κάποιες περιπτώσεις που κάποιος μπορεί να κάνει μεγάλες αποστάσεις, 150 χιλιόμετρα να πάει και 150 να γυρίσει, το ανώτερο ποσό που δίνουν τα ταμεία πλέον με την υπαγωγή του στον ΕΟΠΗ είναι 800 ευρώ. Υπάρχουν δηλαδή κάποιοι άνθρωποι που βάζουν από την τσέπη τους 500, 600, 1000 ευρώ για να καλύψουν την μεταφορά. Δηλαδή αν μιλάμε έχουν, στην επαρχία. Εκεί να δείτε τώρα. Θα αρχίσουν να πουλάνε χωράφια. Συγγνώμη, ναι. Γιατί τώρα είναι στις Σέρες είναι και πηγαίνει στο Διαβαλκανικό. Και παίρνει 2800. Και παίρνει 2800. Παίρνει. Δεν είναι μόνο 800. 800 πέτρα. Επειδή όμως εδώ και ένα μήνα έχει αλλάξει. Ότι κοστίζει πολύ, πολύ περισσότερο, λέτε. Αυτό μας λέτε. Δεν ξέρω αν του στοιχίζει περισσότερο. Να διευκρινίσω εδώ. Μια στιγμή. Να διευκρινίσω ότι αυτό που λέει ο αγαπητός μου συνάδελφος και φίλος είναι κάτι που ίσχυε μέχρι πριν από λίγο καιρό, αλλά έχει αλλάξει αυτό. Έχει αλλάξει και υπάρχει η εξής ρύθμιση. Ότι τα ταμεία πληρώνουν μέχρι. Πληρώνουν το κόστος της διαδρομής από το σπίτι του ασθενούς μέχρι το πλησιέστερο κέντρο αιμοκάθαρσης, το οποίο δηλώνει ότι μπορεί να τον εξυπηρετήσει. Άρα λοιπόν και στο Διαβαλκανικό να πηγαίνει θα του πληρώνει μέχρι τη μονάδα στις Σέρες όσο είναι το κόστος. Η απόσταση είναι ίδια. Εντάξει, αν είναι ίδια. Σέρες, Θεσσαλονίκη είναι ίδια. Πάντως οφείλω να πω ότι με την καινούργια εγκύκλιο είναι 800 ευρώ το ανώτατο. Αυτό έχει γίνει τώρα. Ναι. Έχει γίνει τώρα, αυτό σας εξηγώ. Πέρσι το καλοκαίρι έπαιρνε τα ρεθά αυτά. Λοιπόν, αυτό προσπαθούσα να εξηγήσω. Τώρα ξαναπήγε παραπάνω. Αν έχει αλλάξει, εντάξει. Αυτό. Να το τελειώσω. Αυτό προσπαθούσα να εξηγήσω ότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα, αλλά το πιο σημαντικό από αυτό, μην σταθούμε τώρα στην υποπερίπτωση. Το πιο σημαντικό ποιο είναι. Ότι επειδή με την υπαγωγή των ταμείων στον ΕΟΠΗ, οι υπάλληλοι των ταμείων των άλλων δεν έχουν ενταχθεί στο μηχανισμό του ΕΟΠΗ, αυτή τη στιγμή καθυστερούν να κάνουν την εκαθάριση και υπάρχουν ασθενείς που έχουν να πάρουν 10 μηνών οδηπορικά. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οι άνθρωποι αυτοί, όπως είναι στο δημόσιο και σε κάτι άλλα ασφαλιστικά ταμεία, αυτοί οι άνθρωποι έχουν αναγκαστεί να υποβληθούν σε τρομερές δαπάνες. Γιατί που πάνε και περιμένουν και σιωρές σε 5 ώρα το πρωί για να τα πάρουν. Κοιτάξτε, δεν είναι για τα οδηπορικά. Δεν είναι για τα οδηπορικά οι ουρές, είναι για άλλα πράγματα. Αλλά το ζήτημα είναι ότι αν σκεφτείτε έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να του κοστίζει, παραδείγματος χάρη, 600-700 ευρώ η μετακίνησή του το μήνα. Και θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να περιμένει για 10 μήνες. Αντιλαμβάνεστε ότι έχει δαπανίσει ένα μεγάλο ποσό. Κάποια στιγμή οι ταξιτζίδες που τον μεταφέρουν δεν θα του κάνουν άλλη πίστοση. Και εδώ αυτό που πρέπει να επισημάνω σε αυτή την περίπτωση είναι ότι το κράτος θα μπορούσε στα πλαίσια της κινητικότητος ή της αναδιάρθρωσης να βάλει υπαλλήλους που περισσεύουν σε κάποιες υπηρεσίες, να τους εντάξει στον ΕΟΠΗ για να μπορέσουν γρηγορότερα να λύνουν αυτά τα θέματα. Δηλαδή, η περίπτωση ας πούμε των οδηπορικών, και θα πρέπει εδώ να επισημάνω ότι ειδικά στη ζώνη της Αττικής, της Αθήνας, της πρώην υπερνομαρχίας Αθηνών Πειραιός, είναι συγκεκριμένο το κόστος, είναι 230 ευρώ το μήνα, ακόμα και αν ξοδεύει παραπάνω. Θέλω να πω δηλαδή ότι και με τη δική μας συνένεση είπαμε να φροντίσουμε, ας πούμε, να διευκολύνουμε να κερδίσει όσο το δυνατόν περισσότερα το κράτος, χωρίς βεβαίως να θυγεί ο πυρήνας των δικαιωμάτων των ασθενών. Θα γυρίσω σε εσάς λίγο για να πάω και σε άλλους φίλους να φορπαθείς, αλλά αν μου επιτρέψετε να πάω και στις
κυρίες που βλέπω εδώ να είναι στην φροντίδα των νεφροπαθών φίλων μας που είναι στην διαδικασία της αιμοκάθαρσης. Τι κάνετε, γεια σας. Το όνομά σας. Ματίνα, Σπύρου. Κυρία Ματίνα, βλέπω ότι δεν είναι ότι μπαίνει στη διαδικασία μόνο την ιατρική. Ανταλλάσσετε και κουβέντες με τους νεφροπαθείς. Βλέπω χαμόγελα, βλέπω αντιδράσεις πολύ ιδιαίτερα ανθρώπινες, σαν να είναι παρέα σας. Είναι σαν να είναι οικογένειά μας. Αρκετή ώρα, όπως βλέπετε. Ναι, ναι, ναι. Είναι σαν να είναι οικογένειά μας. Περνάμε πολύ περισσότερες ώρες και πιο κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους από ό,τι στην οικογένειά μας. Πραγματικά, εγώ δουλεύω πολλά χρόνια, οπότε τους έχω σαν οικογένειά μου, πραγματικά. Αυτά που συνήθως μοιράζονται μαζί σας. Πολλές φορές έχω μαρτυρία συγγενείς μου που είναι νεφροπαθείς, mm-hmm. που λέει ότι ξέρετε, γίνεται αυτά που δεν μπορώ να πω στην κυρά. Mm-hmm. Τα λέω στο παλικάρι, στην κοπέλια που είμαστε εκεί στο κρεβάτι. Είναι και προσωπικά που... Και προσωπικά και οικογενειακά, για τα παιδιά τους, για το πώς περνάνε έξω από εδώ. Όλα τα πράγματα που συζητάνε και με την οικογένειά τους, συζητάνε και με εμάς. Τα μεταφέρετε έξω αυτό, όχι σαν περιστατικά με όνομα και επώνυμο. Ως εμπειρία ζωής τα μεταφέρετε αυτά στο οικογενειακό περιβάλλον, στο φιλικό. Δηλαδή, στο φιλικό, πρόσεχε ναι. λίγο, μην ασυχίζεσαι, μην εκνευρίζεσαι εύκολα. Υπάρχει κι αλλού ζωή που ανεβαίνεται, ξεπερνιέται ή προχωρά και σε χειρότερους ρυθμούς από αυτούς που ζεις εσύ, φίλε μου, συγγενή μου, φίλε. Ναι, αυτό είναι σαν παράδειγμα. Δηλαδή, ότι πρέπει να προσέχουμε. Ότι κοίταξε τι καλά που είμαστε, ενώ κάποια άλλη ίσως να μην είναι καλά. Έχετε κάποια ή κάποιες εικόνες που θα μπορούσαμε να τις κοινοποιήσουμε, ένα περιστατικό, μια τάκα που σας είπε κάποιος φίλος νεφροπαθής ή φίλοι μας, που σας έχει μείνει χαραγμένη στη σκέψη. Αυτό που πάντα έτσι, μου προξενεί έτσι, μελαγχολία να πω στην αρχή, είναι ότι αυτοί που πρωτομπαίνουν στην αιμοκάθαρση είναι ψυχολογικά. Ναι. Όπως ο φίλος ο Διαμαντής που είπε ότι όταν ήρθα εδώ, ήταν στην αρχή, έχασα τον κόσμο κατά τα πόδια μου. Γρήγορα όμως με τη βοήθεια του γιατρού, με δύο κουβέντες, κατάλαβα ότι είναι ένα κομμάτι της ζωής μου, όπως μπορεί να έχει οποιοδήποτε μας ακούει αυτή τη στιγμή, άλλο κομμάτι της ζωής του που δεν είναι ιδιαίτερα. Και είναι πολλοί που λένε ότι okay, δεν θέλω να κάνω τίποτα για μεταμόσχευση. Μ' αρέσει έτσι όπως είμαι. Έτσι, έχω συμβιβαστεί με αυτόν τον τρόπο ζωής και είναι μια χαρά. Δηλαδή βλέπω ανθρώπους που είναι πολύ καλά. Ίσως γιατί έτσι πάνε και κόντρα στην δυσάρεστη αναμονή για τη μεταμόσχευση ή και σε αυτό το παιχνίδι της ψυχολογίας. Όλα τα πράγματα τη μεταμοσχεύση. Είναι μάλλον πολύ περισσότερο δυνατή από εμάς που απλά τους παρατηρούν. Πολύ περισσότερο δυνατή, δεν το συζητώ. Πολύ περισσότερο δυνατή εμείς. Να είστε καλά. Να έρθω στην κυρία Δέσπερα που γνωριστήκαμε τον πέρασα στο κτίριο. Και με κοίταγε αυστηρά. Είδε μικρόφωνο, σου λέει τι είναι αυτό τώρα. Έτσι με αυστηρή ματιά, σου λέει τον μπήκαμε σε ιατρικό χώρο. Καλώς ήρθατε και πολύ καλά κάνατε. Δέχομαι την αυστηρότητά σας και νομίζω ότι πειθαρχώ καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν έχω παράπονο. Το ίδιο θα σας ρωτήσω και εσάς. Το δέσμο που έχετε αποκτήσει πλέον με τους ανθρώπους εδώ, που μπαίνουν στη διαδικασία αυτή της αιμοκάθαρσης, είναι ένα δέσμο το οποίο έχει σημαδέψει τη ζωή σας. Είναι δηλαδή το περνάτε πλέον και στο είναι σας. Σίγουρα, εντάξει. Η καθημερινή επαφή σε δένει όπως και να κάνει. Όπως και να έχει. Τι είναι αυτό που φοβάστε καθημερινά στη διαδικασία της δουλειάς σας. Παράδειγμα, πριν κάποιος φίλος νεφροπαθής λέει να μας παρεξηγούν, νομίζω και ο Βαγγέλης το είπε αυτό, να μας παρεξηγούν, λέει, γιατί πολλές φορές κατά τη διαδικασία της θεραπείας, λίγο πριν, λίγο μετά, σε άσχετο χρόνο, μπορούμε να βγάλουμε ένα κρεμισμό, να έχουμε μια ένταση ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό ούτως ή άλλως ιατρικά το γνωρίζετε, αλλά πρέπει και να το αντιμετωπίσετε. Ναι, σίγουρα εντάξει, είναι καθημερινό αυτό. Ο καθένας έχει τους χειρισμούς, μπορεί έτσι. Ο κάθε άνθρωπος μπορεί να διαχειριστεί τον άλλον, νομίζω. Σιγά σιγά έχουμε μάθει τον άλλον τόσο καλά. Αγαπητοί Δέσποινα, να ρωτιέστε πόσοι φίλοι μας που μας ακούνε αυτή τη στιγμή, που οδηγούν ταξί, που έχουν έναν υπάλληλο νεφροπαθή, ή αφεντικό νεφροπαθή, ή φίλο νεφροπαθή, ή γνωρίζουν στον δρόμο, σε μια διαδικασία κοινωνικής συναναστροφής και διαπιστώνουν μια ένταση στην συμπεριφορά του. Δεν μπορούν να ξέρουν ότι οφείλεται εκεί ή και αν ήξεραν ότι οφείλεται εκεί, δεν μπορούν να κατανοήσουν ότι είναι απλά μια στιγμή που πρέπει να τη σεβαστούμε όλοι μας. Σίγουρα. Σίγουρα. Είναι μια στιγμή που πρέπει να. Απλά θέλει με έναν ειδικό χειρισμό, νομίζω, ότι όλα μπορείς να τα καταφέρεις. Ένα χαμόγελο. Ένα χαμόγελο, ναι. Αυτό. Αυτό που τους άλλους κάνουμε, φίλοι ακροατές, και για τα δικά μας. Γιατί εσείς δηλαδή κρεβίζεστε λιγότερο κάποιες φορές ή εγώ. Άνθρωποι είμαστε και τον εκνευρισμό μας τα έχουμε και την έντασή μας και οτιδήποτε. Αν την έχουμε εδώ την έντασή μας ή τον εκνευρισμό μας για αστεία πράγματα που τα σκεφτόμαστε μετά από τέτοια και γελάμε το ίδιο στον εαυτό, κατά πόσο όταν έχουμε σε μια κατάσταση, είμαστε σε μια κατάσταση που αφορά την ίδια μας την υγεία. Να επιστρέψω όμως στον φίλο του Διαμαντή που θα ήθελα να προσθέσει κάτι, γιατί παρατηρείς την κουβέντα τόση ώρα. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι πολύ σημαντικό για τους νεφροπαθές. Όταν ο κύριος Καστρινάκης στην προηγούμενη κουβέντα του που είχε συνδεθεί είχε πει
για την αναμονή που περιμένουν οι νεφροπαθείς στο κομμάτι του ΚΕΠΑ. Όταν λοιπόν περιμένεις 7 και 8 μήνες για να σου βγει το ποσοστό αναπηρίας, ανατρέχω, γιατί δεν κάνει κάτι το κράτος, από τη στιγμή που ξέρουν ότι έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία, με ένα χαρτί το οποίο είναι διαπιστωμένο, σφραγισμένο από τον γιατρό, ότι υποβαλόμαστε σε αιμοκάθαρση, να πηγαίνει αυτόματα αμέσως στο θέμα της αναπηρικής σύνταξης, ούτως ώστε η αναπηρική σύνταξη να βγαίνει πολύ πιο γρήγορα από το να περιμένουμε το χαρτί του ΚΕΠΑ, ούτως ώστε να μπορούμε να αναπληρώσουμε αυτό το χαμένο ποσοστό χρημάτων, ούτως ώστε να μπορούμε και εμείς να ανταπεξέλθουμε στο είδος ανάγκης, διακίνησης και λοιπόν προβλημάτων που συναντάμε στο χρόνο, τον οποίο αυτή τη στιγμή, αν δεν μου βγάλει το ποσοστό αναπηρίας στο ΚΕΠΑ, δεν μπορώ να το περάσω φορολογικά και δεν μπορώ να το περάσω στο θέμα της αίτησης σύνταξης για συνταξιοδότηση. Έχω κάνει λοιπόν τα χαρτιά μου που είναι από τρεις φορείς ή ΚΑΤΕΒΕ και Ταμείο Εμπόρων, που τα ελάχιστα ένσημα για να σου βγάλει το ΙΚΑ είναι τα 1500 ένσημα, που τα έχουμε μαζέψει από διάφορους φορείς τα ένσημα, και με ένα μόνο χαρτί θα μπορούσε να τελειώσει αυτή η διαδικασία και να επισπεύει τη σύνταξη και να μπορούν να έχουν αυτοί οι άνθρωποι τουλάχιστον τα 550-600 ευρώ ελάχιστη σύνταξη που τους βγάζει η αναπηρική το ΙΚΑ, για να μπορούν να ανταπεξέλθονται στα έξοδά τους και στα προσωπικά τους προβλήματα, διότι δεν δουλεύουν κιόλας. Λες, φίλε Διαμαντή, ότι έλεος πια με τη γραφειοκρατία για τα ιατρικά, κοινωνικά και τεχνικά αυτονόητα. Βεβαίως. Αυτονόητα. Γιατί η Επιτροπή μπορεί να κάνει 6, 7, 8 μήνες. Η σύνταξη όμως θα μπορούσε να βγει αμέσως. Επιστρέφουμε στην γιάφκα μας, Α989-98,9. Είμαστε στον αέρα, σε απευθείας μετάδοση για πρώτη φορά για το ελληνικό ραδιόφωνο δημοσιογραφικής εκπομπής μέσα από μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης. Είμαστε στην μονάδα Ο Νεφρός, στην περιοχή της Νέας Ιωνίας, και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καθώς οφείλουμε να σας υπενθυμίσουμε, για όσους μπήκατε τώρα στην παρέα, ότι κατά τη διάρκεια της δημοσιογραφικής έρευνας επιχειρήσαμε ως Α989 και ως Γιάφκα, η ταπεινότητά μου, ο Κλειδοκράτρας, Σπύρος Χαριτάτος, η Γεωργία Ιωνίδου που έχει τη δημοσιογραφική επιμέλεια, να περάσουμε σε χώρους δημοσίων θεραπευτηρίων, σε χώρους αιμοκάθαρσης δημοσίων θεραπευτηρίων, προκειμένου να εντοπίσουμε έτσι τις απόψεις, τα προβλήματα και τις αγωνίες τόσο των νεφροπαθών, όσο και του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού. Αυτό δεν κατέστη δυνατό, ωστόσο αποφασίσαμε να μην σταματήσουμε εκεί, να μην βρούμε τείχο δηλαδή στη δημοσιογραφική έρευνα και να περάσουμε ακόμα και σε ιδιωτικό χώρο, τη στιγμή μάλιστα που τηρούνται όλες οι διαδικασίες διοντολογίας και πειθαρχικού δικαίου που διέπει την δημοσιογραφική λειτουργία. Είμαστε λοιπόν σε απευθείας μετάδοση από μονάδα νεφρικής αποκατάστασης ή αν θέλετε μονάδα χρόνιας αιμοκάθαρσης. Βρισκόμαστε στην δεύτερη φάση συνεδρίας υποκατάστασης νεφρικής λειτουργίας. Κάποιοι φίλοι μας νεφροπαθείς έχουν ολοκληρώσει την συνεδρία τους, κάποιοι φίλοι μας είναι στην αναμονή για να περάσουν στην επόμενη δικασία. Εγώ να υπενθυμίσω ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στο 212-214-800, όπου και ξέρετε φίλοι μας Έλληνα Ντονάκα μαζί με την επίσης συμπαθέστατη Μαριά Νεφροσύνη καταγράφουν απορίες, παρεμβάσεις και ερωτήματα στο 212-214-800, στο Α989 κοινό αποστολή μηνύματος στο 19-400. Έχουμε τα δικά σας μηνύματα και τις δικές σας απόψεις. Στην κονσόλα, το ήχο στην Γκάντζα είναι ο Αντώνης Ερκουλής και ο Δημήτρης Κύρκος. Αλλά εδώ την διαχείριση του ήχου και την ποιότητα του ήχου, άλλωστε διακρίνεται πόσο αποτελεσματικό είναι αυτό το εγχείρημα, παρότι είναι ξεχωριστό και ιδιαίτερο. Την διαδικασία αυτή τη διαχειρίζεται με υπευθυνότητα και αποτελεσματικότητα ο τεχνικός προϊστάμενος του Α989, Σταύρος Γουδάκης. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε με φίλο που έχει ολοκληρώσει την αιμοκάθαρση και θα μπορούσε έτσι να μας πει δύο λόγια. Το όνομά σου? Θανάσης. Μια σου, Θανάση. Μιλάγαμε πριν, παρακολούθησα αρκετή ώρα τη συνομιλία μας, την κουβέντα και με άλλους φίλους νεφροπαθείς και με τον κύριο Καστρινάκη που είναι εδώ, και με τον γιατρό που μιλήσαμε πριν. Θα ήθελα να πεις πώς βλέπεις τον κόσμο διαφορετικά, δηλαδή. Δεν ξέρω, ενεργά εσύ αν είσαι καθεστώς ανεργίας. Ναι, ήμουνα. Ήσουνα, το εργάζεσαι και είσαι ακόμα άνεργος. Όταν φτάνεις μπροστά στην πόρτα και ζητάς. Γεια σας. Χάρηκα κύριε Βαγγέλη, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που μας δείξατε. Γεια σας, να είστε καλά. Τα λέμε αυτά, ζωντανά είμαστε, γιατί δεν μπορούμε να τα διακόψουμε. Να κόψουμε το χαιρετισμό, επειδή είμαστε σε μια απευθεία σύνδεση. Δεν σταματάνε ανθρώπινες σχέσεις και ανθρώπινες εκφράσεις. Επιστρέφουμε στο φίλο μας. Όταν βρέθηκες μπροστά
από τη συνάντηση με έναν υποψήφιο εργοδότη σου και του έδωσε το βιογραφικό σου ή σε ρώτησε οτιδήποτε άλλο αφορούσε την επάρκειά σου για να ακολουθήσεις μια διαδικασία για να μπει σε μια θέση εργασίας. Όταν ήρθε κουβέντα στο γεγονός ότι είσαι νευροπαθής, εκεί αντιμετώπισες πρόβλημα, είχες άλλη συμπεριφορά? Ήταν η συνηθισμένη απάντηση, θα σας πάρουμε τηλέφωνο. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Ακόμα περιμένω τηλέφωνο. Τόσο απλό. Δεν ξέρω αν διαβάζω καλά τα μάτια σου, μπορεί να κάνω λάθος. Αυτό όμως έχω την αίσθηση ότι και σε αδικεί και σε προσβάλλει. Βέβαια με αδικεί και με προσβάλλει. Τι είμαστε εμείς, άλλη ράτσα είμαστε. Είμαστε άνθρωποι που δεν το είχαμε στο πρόγραμμα το πάθημα αυτό. Η μοίρα μας το έφερε έτσι, ας πούμε. Δεν διάλεξες να είσαι νευροπαθής. Όχι βέβαια, ποιος διάλεξε να είναι νευροπαθής. Ανεξαρτήτου ηλικίας, ανεξαρτήτου χαρακτήρα, το ένα το άλλο. Δεν το διαλέξαμε εμείς. Είμαστε αυτό που είμαστε πλέον. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Μόνο με αιμοκάθαρση κτλ. Αυτό που σημειώσαμε πριν με τον κύριο Καστινάκη στην κουβέντα μας, την οποία άκουγες, και αυτό που θα ήθελα να δώσουμε, αν θεωρείς ότι είναι αληθές, είναι ότι γνωρίζω ότι από τη στιγμή που είσαι εσύ, σου δοθεί σε μια θέση εργασίας, έχεις ένα λόγο παραπάνω για να είσαι αποδοτικός και να είσαι σταθερός και συνεπής και πειθαρχημένος. Έτσι πιστεύω, ναι. Γιατί να μην είμαστε αποδοτικοί? Ότι είμαστε εμείς είναι και οι άλλοι άνθρωποι. Δεν βλέπω καμιά διαφορά πλέον. Αυτό το συζητάς με τους φίλους σου. Ναι. Λες ότι πήγα για άλλη μια φορά, έδωσα το βιογραφικό μου, πήγα σε άλλο ένα ραντεβού, τηλεφωνικό, ναι, ή προσωπικό ραντεβού, μια συνομιλία από κοντά και είχα πάλι τη γνωστή αντίδραση. Διαχωρισμό, ναι. Οι δικοί σου άνθρωποι πώς το αντιμετωπίζουν, οι φίλοι σου, στο οικογενειακό περιβάλλον, στο φιλικό, τι σου λένε, κράτα, κάνε πίσω ή άστο, μην ασχολείσαι. Μου συμπαραστέκονται, κάνε υπομονή, κάτι θα γίνει, κάνε υπομονή. Είναι η ίδια απάντηση. Αλλά εντάξει, υπάρχουν κάποια πράγματα πολύ στραβά σε αυτή τη χώρα, ας πούμε, από τότε που μπλέξα και εγώ με τις αιμοκαθάρσεις. Πιο πολύ μας ταλαιπωρεί δηλαδή γραφειοκρατία και η χαρτούρα και το περίμενε, παρά η αιμοκάθαρση η ίδια. Αυτό μας ταλαιπωρεί. Μας έχει δηλαδή, εμένα προσωπικά δηλαδή, μου σπάει τα νεύρα. Δεν μπορώ να περιμένω. Δηλαδή, εντάξει. Δέκα χαρτιά για το παραμικρό πράγμα, 10 χαρτιά για το άλλο πράγμα. Πέρασα από επιτροπή, η οποία κανονικά δεν υπήρχε, ας πούμε, για να πάρω το επίδομά μου. Δηλαδή, τρελά πράγματα, στο ΙΚΑ. Περιοχή δεν λέω, εντάξει, δεν χρειάζεται. Δηλαδή, με λίγα λόγια, σαν να λέμε ότι πέρα από αυτό που μπορεί να σου συμβεί, ναι, στην περίπτωση σου να είσαι νευροπαθής, ναι, το πλέον επώδυνο είναι η τόσο προσβλητική και άδικη συμπεριφορά των υπολείπων, κυρίως των κρατικών φορέων απέναντί σου, που είναι πολύ χειρότερη από την ίδια την πάθησή σου. Θέλοντας και μη σου, γίνεται βίωμα για αιμοκάθαρση. Γίνεσαι ένα με αυτό. Εγώ το έχω συνηθίσει πλέον, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, τα άλλα είναι που σε φέρνουν έξω φρενών. Δηλαδή, για να μόνοι, δεν είναι τίποτα χειρότερο, πιστεύω. Περίμενε το ένα, περίμενε το άλλο. Παίρνει τηλέφωνο, τότε, τάδε. Δηλαδή, έλεος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι θέμα, λες, κοινωνικής παιδείας. Είμαστε αδιάβαστοι εμείς όλοι μας. Όχι, είμαστε. Κάτι δεν πάει καλά σε αυτό το κράτος. Τέλος. Είναι διαχρονικό το πρόβλημα, δεν είναι τώρα βέβαια, έτσι. Όπως αγαπητέ μου φίλε, περιμένουμε πότε θα βρούμε το πρόβλημα στην πόρτα μας για να αρχίσουμε να μαθαίνουμε γι' αυτό τι στο διάβολο είναι και να το αντιμετωπίσουμε. Πώς είμαστε χαλαροί μέχρι να μας πνίξει η χαλαρότητά μας. Μπορεί να παίζει και αυτό ρόλο. Αλλά τα ξέραμε και από πριν. Πόσο μάλλον τώρα που είμαστε σε αυτή τη θέση, σε αυτή την κατάσταση. Θα έπρεπε να τα ξέρουμε και από πριν. Και θα έπρεπε να τα ξέρουμε. Θα έπρεπε να είμαι διαβασμένος δημοσιογράφος και για τη δική σου περίπτωση για να μπορώ όταν μιλάω στον αέρα και δεν έχω σένα μπροστά μου να προσέχω τι λέω και να σε σέβομαι σε όποια αναφορά κάνω. Σε οποιαδήποτε στιγμή που δεν σε συναντώ, δεν ξέρω καν ότι υπάρχεις. Δεν θα έπρεπε να είμαι πιο διαβασμένος εγώ που επικοινωνώ στον κόσμο πληροφορίες, που δίνω δεδομένα στον κόσμο που φτιάχνουν πεπίθηση και άποψη για τους νευροπαθείς. Δεν το κάνω λοιπόν. Όχι, δεν αντιλαμβάνεσαι είναι. Λοιπόν ότι να, το έγκλημα είναι δεδομένο. Βέβαια, μόλις έχει προχωρήσει βαθιά μέσα μας. Δεν διαφωνώ καθόλου. Είναι γενικό το κακό. Αλλά την πληρώνουμε εμείς. Στο περίμενα και στο περίμενα. Εγώ δεν έχω, ας πούμε, οικονομικά δεν είμαι καλά. Πώς έλειωσα να το πω. Πόσο πρέπει να περιμένω για να πάρω ένα επίδομα? Δηλαδή, τι είμαστε εμείς, αλίμονοι? Δεν έχουμε στον ήλιο μοίρα? Γιατί μας φέρονται έτσι? Μπορώ να το καταλάβω. Που είναι άλλοι άνθρωποι σε χειρότερη μοίρα από μένα, ας πούμε. Εγώ εντάξει, έχω 1,5 μήνα που κάνω αποκαθάριση, εντάξει. Αλλά τι πρέπει να γίνει, ας πούμε. Δεν το καταλάβω. Η παρηγοριά μας είναι εδώ, η μονάδα. Για μένα τουλάχιστον. Γιατί το τελευταίο πράγμα που σκέφτομαι όταν έρθω είναι ότι θα κάνω αποκάθαριση. Το τελευταίο πράγμα που σκέφτομαι. Νομίζω ότι θα κάνω μια κοινωνική επίσκεψη, ας πούμε, κάπως έτσι. Θα σου πω ένα πράγμα μεταξύ μας τώρα. Ναι. Και αν μας ακούνε κάποιοι φίλοι μας, συνομότητες στη Γιάφκα ή όχι.
Δεν ξέρω αν μετά από 10 χρόνια θα θυμάμαι το μικρό σου όνομα. Γιατί μπορεί να, μείνουμε, να γίνουμε φίλοι να γνωριστούμε τώρα, να ανταλλάξουμε τηλέφωνα και να μιλάμε. Μπορεί και να μην μα δέσει η ζωή. Έτσι είναι η ζωή αυτά, έτσι. Δεν κρίνομαστε από αυτό. Ναι, πράγματα, ναι. Ναι. Δεν ξέρω αν θα θυμάμαι το όνομά σου. Εντάξει. Σίγουρα όμω τη φυσιογνωμία σου και αυτό το, αυτή την ποιότητα ήθου μέσα από την οργή σου και την αδικία την οποία βιώνει, δεν την ξεχάσω ποτέ μου. Μα, και νομίζω πολλοί φίλοι ακροατέ που δεν έχουν την εικόνα σου που έχω εγώ τη δυνατότητα να την έχω, που είναι για μένα ναι. μάθημα ζωή, αλλά έχουν τον ήχο τη φρονή σου και την καθαρότητα του λόγου σου. Αυτό ήθελα να σου πω. Καλά. Τίποτα. Πάμε σε μια ανάσα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστρέφουμε στην παρέα μα και στην κουβέντα που είχαμε ξεκινήσει με τον φίλο Φανάση. Νευροπαθής και άνεργος, που νομίζω ότι ο λόγος του ήδη έφτασε στη ψυχή και στο μυαλό σας και έδωσε τη δυνατότητα να αντιληφθείτε όσοι από εμάς, βάζω και τον εαυτό μέσα, δεν έχουμε την εμπειρία, τη βιωματική εμπειρία του να έχουμε κοντά, στο πολύ κοντινό περιβάλλον, κάποιον δικό μας άνθρωπο που να είναι σε καθεστώς ανάγκης για αιμοκάθαρση. Εντάξει. Μια χαρά. Καλύτερα δεν γίνεται. Τι είναι, είμαστε εδώ. Είσαι μπροστά σε ένα μικρόφωνο. Να. Πολλές οι δημοσιογραφικές αναφορές, κουραστικές για σένα πια. Πολλές φορές και στο εγχείρημα αυτής της εκπομπής, της Γιάφκας, μέσα από χώρους που εκφράζεται η κοινωνία, γιατί ξέρεις, τα προβλήματα είναι πολλά και θα μένουν ίδια. Και απλά αλλάζουν οι τίτλοι. Οι άνθρωποι παραμένουν στα προβλήματά τους. Έτσι ακριβώς. Δυστυχώς. Πόσο πραγματικά. Όλα αυτοί που λένε ότι νοιάζονται για σένα και για μένα, κυρίως όμως για σένα, μέσα είμαστε εδώ στο χώρο που εσύ κάνεις την αιμοκάθαρση, που ανανεώνεις τη ζωή σου, έτσι. Πόσο πραγματικά νιώθεις ότι νοιάζονται για σένα, και όχι μόνο για τις άνεργους και γιατί σε ταλαιπωρούν και για την πιστοποίηση, για πολλά άλλα. Πόσο πραγματικά τους πιστεύεις όλους αυτούς. Όχι γιατί το αντιμετωπίζεις μόνο το πρόβλημα, αλλά και για τις υπόλοιπες ομάδες της κοινωνίας μας που έχουν προβλήματα και είναι αδύναμες. Γενικώς, θα μιλήσω για μένα βέβαια, εντάξει. Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο, έτσι. Αλλά πιστεύω ότι συγκεκριμένοι άνθρωποι νοιάζονται για μένα, ας πούμε. Δηλαδή, ο πατέρας μου, οι συγγενείς, οι γιατροί εδώ πέρα, οι νοσοκόμες. Τώρα, κανονικά, σε γενική φάση, άμα τον πάρουμε, δεν νομίζω ότι ο ίκτος, ας πούμε, πέρισε. Όχι, ποτέ ίκτος όμως. Υπάρχει λόγος ίκτου. Τώρα, όπως ξεκινήσαμε. Ναι, τώρα, άμα ένα φίλο ακροατή πήρε ένα δώρο, συγχαρητάτε, εκεί στην Αλφα, δώστε μου το τηλέφωνο του Θανάση. Στίβει την πέτρα. Απλά θες λίγο το χρόνο σου, κάποιες ημέρες συγκεκριμένες, κάποιες ώρες να λείψεις για να μπει στην αιμοκάθαρση. Αλλά η δουλειά. Δουλειά, δεν σταματάει η δουλειά. Σε ευχαριστώ για αυτό που είσαι. Να είσαι καλά, φίλε Θανάση, να είσαι καλά. Πάμε λίγο στο Διαμαντή, να προλάβουμε να πάρουμε και μια άποψη στο φίλο Διαμαντή. Πριν πάμε στον κύριο Καστρινάκη και ολοκληρώσουμε και με τον κύριο Πλέσσα που μα τον ευχαριστήσουμε και για τη φιλοξενία. Θέλω δύο ατάξεις από σένα, Διαμαντή, δύο σκέψεις ακόμα. Εγώ απλά θέλω να κάνω μια ευχή σε αυτό το κράτος στην Ελλάδα να σκέψει λίγο στο κράτος πρόνοια και να δώσει σημαντικές βοήθειες όχι μόνο στην ομάδα των νευροπαθών, σε όλες τις κοινωνικές ομάδες που μπορούν και βιώνουν αναπηρίες. Διότι αν αναλογιστείτε σε κράτη, Σουηδία, Ελβετία, Νορβηγία, με ένα απλό χωρισμό, μια γυναίκα απλή, με ένα ανήλικο παιδί, ότι συμπαραστέκεται το κράτος και της δίνει 1.200 ευρώ το μήνα μέχρι το παιδί αυτό να μπορεί να σπουδάσει και να λυγιωθεί, καταλαβαίνετε πόσο πίσω είμαστε εμείς σε ένα κομμάτι που δεν είμαστε πάρα πολλές χιλιάδες. Είμαστε 3,5 εκατομμύρια ενεργοί πολίτες. Αγαπητέ φίλε, είστε ένας αριθμός ανθρώπων που αν σας αντιμετωπίσουμε δίκαια μπορεί να είστε εξίσου, ίσως και περισσότερο παραγωγικοί από τον υπόλοιπο αριθμό ανθρώπων που δεν σας αντιμετωπίζει δίκαια. Βεβαίως, γιατί είμαστε πιο όριμοι. Αυτή είναι η αλήθεια. Που είναι δύσκολο να την δούμε κατάματα υπόλοιπη, γιατί υπάρχει και ο εγωισμός, υπάρχει και η μετριότητα, υπάρχει και η ανάγκη να δούμε αλλού τα πράγματα γιατί μας πονάνε οι αλήθειες. Και υπάρχει και ένα φοβικό σύνδρομο που έχουμε περισσότεροι από εμάς. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, αν θέλεις, λόγω έλλειψης παιδείας για αυτά τα θέματα. Βεβαίως, γιατί τα νεφρά, επειδή είναι ο πιο ύπουλος παράγοντας που μπορεί να σου τύχει στο οποιοδήποτε κομμάτι της ζωής σου, είτε είσαι σε παραγωγική ηλικία όπως είμαι εγώ 47 χρονών είτε 33, θα μπορέσει να σε βρει κάποια στιγμή στη ζωή σου χωρίς να σε ρωτήσει, είτε που μπορεί να προέρθει από μια απλή λίμωξη, από αντιβίωση, από λευκόματα που μπορεί να χάνει στα ούρα σου, να δηλητηριάζεται ο οργανισμός χωρίς να το ξέρεις. Μπορεί να σε βρει σε οποιοδήποτε. Σε οποιοδήποτε. Σε ευχαριστώ πολύ για την ωριμία μας και για το εμπιστοσύνη που έδειξες σε όλους εμάς για να δώσεις τη δική σου άποψη στο ακροατήριο του Α99 και στην παρέα μας. Να πιστέψω στον κύριο Καστρινάκη.
Θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε, στο λίγο χρόνο που μας απομένει, δύο λόγια. Κύριε, για τα δημόσια νοσοκομεία θέλω να πείτε, κύριε. Εδώ. Καλά, όχι και έτσι. Η αλήθεια είναι ότι έβλεπα με αγωνία να κοντεύει να τελειώσει το δίωρο και να μην έχουμε πιάσει μείζωνα θέματα, πράγμα που δείχνει πραγματικά το εύρος του προβλήματος, έτσι. Θα τα ξαναπούμε τους. Θα τα ξαναπούμε. Αυτό με ευχαριστεί. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να εστιάσω σε δύο σημεία. Το ένα είναι ελλείψεις στα νοσοκομεία και το άλλο είναι προσπάθεια για ενημέρωση της κοινής γνώμης σε ό,τι αφορά την ιδέα της δωρεάς οργάνων σώματος για να αυξηθούν οι μεταμοσχεδίες. Δεύτερον, είναι δέσμευση και από εμάς. Καλό να το ακολουθήσουν και άλλοι συνάδελφοι. Μακάρι. Πάμε στο πρώτο που είναι και βασικό. Το πρώτο είναι σοβαρό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πολλά νοσοκομεία της χώρας να κινδυνεύουν ή να έχουν παρουσιάσει ελλείψεις ακόμα και φίλτρων. Δεν λέω τώρα για γάζες ή τέτοια πράγματα, λέω για φίλτρα. Προκαιρού είχε παρουσιαστεί το φαινόμενο να υπάρχει στο νοσοκομείο της Καρδίτσας μια τέτοια κατάσταση που είπε ο διευθυντής και οι προϊσταμένοι: βρείτε άλλες μονάδες να κάνετε κάθαρση, διότι δεν έχουμε φίλτρα. Οι άνθρωποι λοιπόν έσπευσαν έντρομοι, άλλοι στην Καρδίτσα, άλλοι στη Λάρισα, άλλοι στη Λαμία, να πάνε να κάνουν αιμοκάθαρση. Είχε παρατηρηθεί το φαινόμενο να πέσουν ελλείψεις στην Κόρινθο και στην Λαμία και στην Άρτα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έσπευσαν από άλλα νοσοκομεία να δανείσουν φίλτρα για να μπορέσουν οι ασθενείς να κάνουν για κάποιες μέρες την αιμοκάθαρση. Το χειρότερο απ' όλα ποιο ήταν? Ότι είχε βγει μια διάταξη πριν 1,5 μήνα που για την προμήθεια φίλτρων όριζε ότι το μοναδικό κριτήριο είναι η τιμή. Αποτέλεσμα ποιο ήταν? Μια εταιρεία που εμπορευόταν αιγυπτιακά φίλτρα, όταν λέω αιγυπτιακά φίλτρα, όχι γερμανικής εταιρείας, ας πούμε, ή ελβετικής. Τσακωθήκαμε με τον Υπουργό. Έτσι. Λοιπόν, έτσι. Μα οφείλω να τα πω. Κάτι που θυμάμαι εγώ. Ναι, και είχα επισημάνει ότι χάρη στην αποφασιστική σας συμβολή τότε είχαμε λύσει αυτό το θέμα. Λοιπόν, με 5 λεπτά ένα νοσοκομείο και με 10 λεπτά λιγότερο κάποια άλλα νοσοκομεία είχαν εγκρίνει την προμήθεια αιγυπτιακών φίλτρων, πράγμα που το διασώσαμε. Λοιπόν, να πω για τις ελλείψεις νοσηλευτικού προσωπικού στα κρατικά νοσοκομεία, η κατάσταση είναι αφόρητη. Ειδικά κάποια νοσοκομεία τα οποία κάνουν βάρδιες ή έχουν μεταμοσχευτικά κέντρα και θα πρέπει να έχουν ανα πάσα στιγμή. Αυτά καταρχήν εφημερεύουν επί 24ωρου βάσεως και έχουν περιπτώσεις ανθρώπων που θα πάνε εκεί να προετοιμαστούν για μια μεταμόσχευση. Αν κάτι δεν πάει καλά στη μεταμόσχευση, να βοηθηθούν. Πάνε εκεί όλοι οι άποροι ανασφάλιστοι, οι οποίοι αυξάνονται διαρκώς, είναι από διάφορα μέρη της γης κλπ. Εκεί έχουν τρομακτικές ελλείψεις, όπως και στην περιφέρεια. Και στην περιφέρεια έχουν ελλείψεις γιατρών. Κριστάκη, στην επόμενη γιάφκα στο στούντιο. Ναι. Και τα υπόλοιπα. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες. Ναι, είναι τρομερό. Αλλά βλέπετε ότι κάνω και εκεί οικονομία. Να κάνουμε όλη κάθε προσπάθεια για να ενημερωθεί η κοινή γνώμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Καστρινάκη, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Νευροπαθών, για την σημαντική του υποστήριξη. Να ευχαριστήσω, παίρνοντας και την τελευταία κουβέντα, τον κύριο Διονύση Πλέσα, που είναι ο ιδιοκτήτης της κλινικής που βρισκόμαστε, της μονάδας χρόνιας αιμοκάθαρσης. Εμείς ευχαριστούμε. Είμαστε χαρούμενοι που το μήνυμα βγήκε και προς τα έξω μέσα στο δικό σας ραδιόφωνο και εμείς θέλουμε να πούμε κάτι που είναι πολύ βασικό. Ότι στόχος μιας μονάδας χρόνιας αιμοκάθαρσης, μιας μονάδας τεχνητού νεφρού είναι να δείξει ότι οι ασθενείς δεν είναι παραμένουν μόνο ασθενείς, αλλά προετοιμάζονται για να μεταμοσχευθούν. Έχουμε δει δεκάδες δικούς μας ασθενείς να μεταμοσχεύονται. Και εδώ στη Νέα Ιωνία, από το νεφρό, περνάει το τρένο απ' έξω. Το τρένο αυτό στέλνει ένα μήνυμα κάθε τρένο. Θέλω να πω ότι είναι πολύ βασικό να ξέρουν όλοι ότι η μεταμόσχευση είναι ένα μήνυμα ζωής για όλους μας. Εγώ είμαι νέος και είμαι δωρητής, αν ποτέ. Πρέπει όλοι να είναι δωρητές, είναι πολύ βασικό. Είστε νέος και είστε παθιασμένος με αυτό που κάνετε και είναι εντυπωσιακό. Εντάξει, αλλά είναι βασικό ότι το τρένο της ζωής να περνάει από όλους. Ναι. Στον δρόμο της ζωής όλων. Γιατί κάποτε, ξέρετε, έχω δει. Καλό μήνυμα το τρένο, ξέρετε. Ότι όποιος δεν αγαπάει τη ζωή και το τρένο της ζωής, εννοώ με συνέπεια, πειθαρχία και δικαιοσύνη, ας κατέβει καλά το βαγόνι παρά να επιβραδύνει την ταχύτητα. Είναι εκπληκτικό να βλέπετε ασθενείς που τους καλούν μία φορά, μπορεί να μην είναι. Τη δεύτερη όμως, την τρίτη είναι και μεταμοσχεύονται. Τότε εκεί είναι ένα δώρο Θεού και ένα δώρο ζωής και νομίζω ότι ο προορισμός ο δικός μας είναι αυτός. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Έχω εντυπωσιαστεί και όλοι μας εδώ οι άνθρωποι του Α99 από την συμπεριφορά των νοσηλευτών σας, των κοριτσιών σας. Καταπληρώνονται είναι οι κυρίες οι νοσηλευτές, είναι οι νοσηλεύτριες και από τον γιατρό σας, τον κύριο Ηλία Κυρίτση, αν θυμάμαι καλά το όνομά του. Εξαιρετικός νέος άνθρωπος, χαμογελαστός και πάντα ενθαρρυντικός στα όσα βιώνουν οι άνθρωποι που είναι εδώ στην κατάσταση της αιμοκάθαρσης. Φίλοι ακροατές, ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου στην Γεωργία Ιωαννίδου που υποστήριξε δημοσιογραφικά αυτό το εγχείρημα. Και φυσικά δύο φορές ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου γιατί κατάφερε τα αδύνατα. Τουλάχιστον τεχνικά αυτό, αν ρωτούσε, θα σου απαντούσαν όλοι.
τον Σταύρο Γουδάκη, τον τεχνικό προϊστάμενο του Α89, που κατάφερε να δώσει ήχο, να δώσει εικόνα στα αυτιά των ακροατών για την πρώτη πανελλήνια ραδιοφωνική μετάδοση, για πρώτη φορά δηλαδή, απευθείας μετάδοση μέσα από μονάδα χρόνιας δημοκάθασης ενημερωτικής εκπομπής. Αυτή είναι η Γιάφκα. Για όσους αισθανθήκατε τη δύσκολη ημέρα και δεν αντέξατε την αναφορά τη σημερινή, την επιλογή του θέματος, δεν πειράζει, κανένα πρόβλημα. Θα συναντηθούμε σε μια άλλη Γιάφκα, σε ένα άλλο πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίσετε εσείς και εμείς εκεί θα είμαστε να το βιώσουμε μαζί, να το συζητήσουμε μαζί. Αλληλεγγύη, αγάπη, χαμογελάτε. Δεν κοστίζει τίποτα. Η ζωή πρέπει να συνεχίζεται. Και η διαφορετικότητα δεν αποτελεί περιθώριο. Αποτελεί μια κοινωνία ανθρώπων που